Αγαπητοί προσκεκλημένοι, αγαπητέ δήμαρχοι, αγαπητοί δημοτικοί σύμβολοι και αντιδημάρχοι, αγαπητή ομάδα ειδικών, αγαπητοί υπαστηνόμους, αγαπητέ κύριε Θεοδόση, χαρά μας και τιμή μας που είστε σήμερα όλοι κοντά μας. Ευχαριστούμε κύριε Κουλιά που είστε μαζί μας. Είναι πραγματικά χαρά και τιμή που είστε όλοι μαζί σήμερα στη σημερινή εκδήλωση. Η σημερινή εκδήλωση είναι μια ευκαιρία να βρεθούμε όλοι μαζί και να δούμε ένα θέμα που απασχολεί πολλούς ανθρώπους. Ανθρώπους στον προσωπικό του τομέα και ανθρώπους στο εργασιακό τομέα. Η σημερινή εκδήλωση προέκυψε κατόπιν επικοινωνίας, συζήτησης στην καθημερινότητα με τους εργαζόμενους του ομίλου μας. Για εμάς, τον Όμιλο Κουλιά, οι άνθρωποι είναι η δύναμή μας. Δεν μπορούμε να πάμε βήμα μπροστά χωρίς τους ανθρώπους μας. Οι άνθρωποι μας είναι οι εργαζόμενοι μας, οι συνεργάτες, τοπική κοινωνία, οι προμηθευτές μας, όλος ο κόσμος. Δυστυχώς η μετα-COVID περίοδος έβγαλε στην επιφάνεια αρκετά σοβαρά θέματα που συνδέονται με την ψυχική υγεία. Η ψυχική υγεία δεν μπορούμε να κλείσουμε τα μάτια, διότι έχει σοβαρές επιπτώσεις στην σωματική ανθρώπινη υγεία. Αυτά βέβαια θα μας τα αναλύσουν και οι ειδικοί σήμερα. Όταν δεν είμαστε καλά ψυχικά, δεν είμαστε καλά και στην εργασία μας. Δεν μπορούμε να δημιουργήσουμε, δεν μπορούμε να παράγουμε έργο. Αυτοί είναι οι λόγοι που μας φέραν σήμερα εδώ όλους μαζί να ακούσουμε, να πάρουμε γνώσεις, να εφαρμόσουμε πρακτικές από τους ειδικούς και να βελτιώσουμε την καθημερινότητά μας. Να έχουμε μία ποιοτική καθημερινότητα και ποιοτική ζωή. Πριν δώσουμε το λόγο στους ειδικούς, θα καλέσω στο βήμα τον αγαπητό Δήμαρχο για έναν σύντομο χαιρετισμό. Χαίρομαι ιδιαίτερα και χαίρομαι για μία ακόμα φορά που ο Όμιλος Κουλιά καταπιάνεται, ο Όμιλος Κουλιάς καταπιάνεται με ζητήματα που πραγματικά αφορούν και ενδιαφέρουν την τοπική κοινότητα, την τοπική κοινωνία, και ανατρέχω στο παρελθόν, στο πρόσφατο παρελθόν και σε αυτό που πραγματικά απευθύνθηκε στον πρωτογενή τομέα και ήταν μια εκδήλωση του ίδιου ενδιαφέροντος που βλέπω να εξελίσσεται και η απόψινή. Θέλω να πω ότι η ψυχική υγεία την πάω λίγο πιο πέρα και την συνδυάζω με την ψυχική ισορροπία. Έχουμε να κάνουμε με το γεγονός ότι ένας άνθρωπος που μεταβαίνει στην εργασία του φεύγει από ένα περιβάλλον που είναι είτε κοινωνικό είτε οικογενειακό, όπου υπάρχουν συγκεκριμένοι κανόνες, συγκεκριμένες αξίες και συνήθειες, και μεταβαίνει σε ένα εργασιακό περιβάλλον που τα πράγματα μπορεί να είναι εντελώς διαφορετικά. Και εκεί πρέπει λοιπόν μέσα στο διάστημα της παραμονής του σε αυτόν τον εργασιακό χώρο να ισορροπήσει την ψυχή του, τα θέλω του, τα πρέπει που έχουν να κάνουν με τα διοικητικά του καθήκοντα, και όλο αυτό είναι μια συνεχής διαβάλη η οποία πραγματικά έχει ένα εξαιρετικό ενδιαφέρον. Νομίζω ότι το γεγονός ότι εσείς ως επιχείρηση, και θα πρέπει να το κάνουμε όλοι πλέον, αναγνωρίζετε ότι οι άνθρωποι είναι η δύναμή σας, είναι την πραγματική διάσταση των δικών σας προθέσεων και την επιτυχία του εγχειρήματος. Και βέβαια αξίζει να αναφέρουμε ότι εδώ στην ΚΟ, όπου υπάρχει η ιδιαιτερότητα των δύο περιόδων, από την χειμερή ανάρκη του χειμώνα, την εργασιακή χειμερή ανάρκη, μεταβαίνουμε ξαφνικά στην φρενίτιδα του καλοκαιριού, όπου οι εργασιακές συνθήκες πραγματικά πολλές φορές είναι απάνθρωπες, γιατί πρέπει όλοι μαζί να προλάβουμε ή γιατί δεν επαρκούμε. Άρα λοιπόν είναι ζητήματα που οι ειδικοί θα μας αναλύσουν, θεωρώ, με επάρκεια, προκειμένου να κάνουμε όλοι μαζί καλύτερα τη δουλειά μας. Να είστε καλά. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε από καρδιάς την ομάδα των ειδικών, παρόλο που ήταν πάρα πολύ πιεσμένος ο χρόνος τους,
και ήταν περιορισμένος ο χρόνος, ήταν και περίοδος διακοπών του Πάσχα, ανταποκρίθηκαν άμεσα στο κάλεσμά μας. Σήμερα η απόψινή εκδήλωση θα την χωρίσουμε σε 3 θεματολογίες. Θα ξεκινήσουμε με την ψυχική υγεία, θα συνεχίσουμε με την ενδοοικογενειακή βία και θα κλείσουμε στο τέλος με ανθρώπινες εργασιακές σχέσεις. Ψυχική υγεία θα μας μιλήσει ειδικώς η Μαρία Γιοργαλή. Η κυρία Γιοργαλή είναι ψυχολόγος με πτυχίο από το Πανεπιστήμιο του Σέιφιλντ και μεταπτυχιακό στην κλινική ψυχολογία από το University College of London. Είναι ψυχοθεραπεύτρια και εξειδικεύεται στη δημιουργία αυθεντικών ανθρώπινων συνδέσεων και στην ανάπτυξη της αυτογνωσίας. Η προσέγγιση της επικεντρώνεται στην επίγνωση, την ενδυνάμωση του ατόμου και την υποστήριξή του στην προσωπική του ανάπτυξη και συναισθηματική του ισορροπία, αυτό που ανέφερε και ο Δήμαρχος. Δουλεύει κυρίως με ενήλικες και εφήβους και ατομικό πλαίσιο, αλλά και με ζευγάρια και γονείς. Σήμερα θα έχει θέμα η παρουσία της ανάμεσα στις υποχρεώσεις. Εμείς βλέπετε ότι ζούμε σε μια εποχή σύγχυσης. Τρέχουμε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ακολουθούμε μάλλον με πιο ταχύτατους ρυθμούς την τεχνολογία. Την τεχνολογία, η οποία τεχνολογία είναι ένα εργαλείο στην καθημερινότητά μας, αντί να διευκολύνει και να μας αποταμιεύει χρόνο για εμάς, βλέπετε ότι τρέχουμε με μεγαλύτερη ταχύτητα. Θα έρθει η κυρία Γιοργαλή και θα μας μιλήσει για την ψυχική υγεία, διότι δεν υπάρχει ορισμός τι είναι η ψυχική υγεία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στο βήμα, κυρία Γιοργαλή. Ονομάζομαι Μαρία Γιοργαλή. Είμαι κλινική ψυχολόγος και ψυχοθεραπεύτρια Gestalt. Δουλεύω ιδιωτικά, online και διαζώσεις, με ανθρώπους στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, αλλά η έδρα μου, το γραφείο μου, είναι στο νησί της Κο. Μαζί θα μιλήσουμε για ένα θέμα που με αφορά βαθιά και αυτό είναι η ψυχική υγεία. Θα χρησιμοποιήσω όσο πιο απλούς όρους γίνεται, καθόλου κλινικούς ή επιστημονικούς, και θα προσπαθήσω να μιλήσω όσο λιγότερο γίνεται, γιατί θέλω να αφήσω χώρο σε εσάς για ερωτήσεις και τοποθετήσεις. Και κατά τη διάρκεια των τοποθετήσεων και των ερωτήσεων θέλω να προσκαλέσω και τις συναδέλφους μου να συμμετάσχουν αν θέλουν στις απαντήσεις. Ωραία, οπότε ας ξεκινήσουμε. Καταχρηστικά, στην καθομιλουμένη, ακούμε πολύ συχνά φράσεις όπως «Πω, σήμερα δεν είμαι καλά ψυχολογικά», «Έχω κατάθλιψη», «Αυτός έχει ψυχολογικά». Και θέλω λιγάκι να δούμε μαζί τι πραγματικά σημαίνουν αυτές οι φράσεις. Θεωρώ ότι ο όρος ψυχική υγεία είναι λιγάκι παραπλανητικός για τον εξής λόγο. Γιατί μιλάμε για ψυχή, αυτή δεν είναι το πρώτο συνθετικό της λέξης. Αλλά στην πραγματικότητα είμαστε ένας οργανισμός. Και αυτό που σκέφτεται το μυαλό μου, αυτό που αισθάνεται το σώμα μου και η ψυχή μου είναι ένα. Επομένως, αν εγώ δυσκολεύομαι στο εργασιακό μου περιβάλλον, στην προσωπική μου ζωή, το σήμα που θα μου δοθεί από το σώμα μου, από ένα στομάχι που θα πονάει, από μία μικρανία, από μία ζαλάδα και από τα συναισθήματά μου. Επομένως, σήμερα θέλω να μιλάμε για ολόκληρους οργανισμούς, για σώμα, ψυχή και νου. Αν ένα πράγμα θέλω να κρατήσετε από τη σημερινή παρουσίαση είναι το εξής. Ότι η ψυχική υγεία δεν είναι η απουσία προβλημάτων. Γιατί πραγματικά, ας το σκεφτούμε, δεν υπάρχει ζωή χωρίς προβλήματα. Μία ζωή χωρίς προβλήματα θα ήταν σαν ένα flat καρδιογράφημα. Και ένα flat καρδιογράφημα είναι ένας άνθρωπος νεκρός. Ένας άνθρωπος ζωντανός σχετίζεται με τους ανθρώπους, βιώνει καταστάσεις και αυτό προκαλεί και σωματικές αισθήσεις
και συναισθήματα. Επομένως, για μένα, για τη δική μου προσέγγιση, αυτό που πραγματικά σημαίνει έχω ψυχική υγεία είναι να έχω επίγνωση αυτών που μου συμβαίνουν στη ζωή μου. Να έχω επίγνωση αυτών που μου συμβαίνουν στο παρόν. Ένα θέμα που αντιμετωπίζεται συχνά στην ψυχική υγεία είναι το άγχος. Δεν είναι το μοναδικό, απλώς επειδή είναι τόσο συχνό και συγκεκριμένα σε εποχικές δουλειές είναι το συχνότερο που ακούμε, θα ήθελα να επικεντρωθώ περισσότερο στο άγχος. Το οποίο φυσικά άγχος πηγαίνει και χέρι-χέρι με τη θλίψη. Δηλαδή, όταν ένας άνθρωπος έρχεται στο γραφείο μας και μας λέει ότι βιώνει πολύ έντονο άγχος, συνήθως βιώνει και πάρα πολύ έντονη θλίψη και το αντίστροφο. Τα συμπτώματα του άγχους τα έχω χωρίσει σε 3 βασικές κατηγορίες που μας βοηθάνε και εμάς τους ψυχολόγους ουσιαστικά να εντοπίζουμε για τι πράγμα μιλάμε. Και θα ξεκινήσω από τα σωματικά συμπτώματα του άγχους, όπου στην πραγματικότητα το άγχος μπορούμε να το εντοπίσουμε σε οποιοδήποτε σημείο του σώματος. Αλλά τα βασικότερα και τα συχνότερα που παρατηρούμε είναι πονοκεφάλους ή μικρανίες, πόνους στον αυχένα, πόνους στους ώμους, και κάνω έτσι τους ώμους μου γιατί πραγματικά στην καθημερινότητά μας σηκώνουμε πάρα πολλά βάρη. Και μεταφορικά τα σηκώνουμε με τους ώμους μας. Και πολύ συχνά βλέπουμε ανθρώπους που έχουν πάρα πολύ σφιγμένο έτσι αυχένα και ώμους. Άρα το να πάρω 1 λεπτό μερικές φορές, να πάρω μία ανάσα, να εκπνεύσω και να κατεβάσω τους ώμους μου, σας προσκαλώ όποιος θέλει και δεν τρέπεται γιατί είναι μπροστά το αφεντικό του να το κάνει, παρατηρώ πολύ μεγάλη διαφορά στο σώμα μου. Και προχωρώ παρακάτω. Πολλές φορές ακούμε ανθρώπους να μας λένε «Νιώθω ότι δεν έχω αρκετό χώρο να αναπνεύσω». Άρα άνθρωποι με πολύ έντονο άγχος έτσι βιώνουν το στέρνο τους ως πιο στενό. Έχουν προβλήματα έτσι στομαχικά ή εντερικά. Τι άλλο έχω γράψει εδώ. Ζαλάδες, πάρα πολύ συχνό φαινόμενο, και τάση λιποθυμίας. Θα αναφέρω απλά τις κρίσεις πανικού, που είναι κάτι το οποίο αρκετοί άνθρωποι βιώνουν, και άνθρωποι που βιώνουν κρίσεις πανικού συνήθως έχουν αρκετά από αυτά τα συμπτώματα μαζί. Και περνάμε στα συναισθηματικά συμπτώματα του άγχους. Δεν διαχωρίζονται απαραίτητα τα συμπτώματα, τα σωματικά από τα συναισθηματικά, αλλά έτσι για να τα κατανοήσουμε λίγο καλύτερα. Ένας άνθρωπος που βιώνει πολύ έντονο άγχος νιώθει συνεχώς ότι έχει ένα αίσθημα ανησυχίας. Ακόμα και αν στη δουλειά μου ή στο σπίτι μου έχω τσεκάρει και πραγματικά όλα είναι καλά, η δουλειά ρέει, οι σχέσεις μου με τους ανθρώπους είναι εντάξει, μπορεί εγώ να αισθάνομαι ότι κάτι δεν πάει καλά και δεν μπορώ να ηρεμήσω. Μπορεί να αισθάνομαι πολύ έντονο εκνευρισμό, να έχει συμβεί π.χ. κάτι στην οικογενειακή μου ζωή και αυτό να το μεταφέρω στο εργασιακό μου περιβάλλον μέσα από νεύρα και θυμό, ή το αντίστροφο, πόσο συχνά... πόσο συχνά μπορεί να έχει συμβεί κάτι στη δουλειά και αυτό μετά γυρνώντας από τη δουλειά να το μεταφέρω στο σπίτι. Δυσκολία στη συγκέντρωση είναι το επόμενο που έχω βάλει, γιατί είναι κάτι που το συναντάμε πάρα πολύ συχνά στο εργασιακό περιβάλλον. Μπορεί εγώ να χρειάζομαι να κάνω μία δουλειά στον υπολογιστή, η οποία άμα συγκεντρωθώ θα πάρει 20 λεπτά, αλλά άμα βιώνω πάρα πολύ έντονο άγχος, νιώθω αυτή τη θολούρα, κάτι γκρι, έτσι να κατεβαίνει μπροστά από τα μάτια μου, και η δουλειά που θα μου έπαιρνε 20 λεπτά μπορεί να μου πάρει 2,5-3 ώρες. Και περνάω στα συμπεριφορικά συμπτώματα του άγχους. Άνθρωποι που βιώνουν πάρα πολύ έντονο άγχος, δυσκολεύονται στον ύπνο, μπορεί να θέλω να κοιμάμαι πάρα πολύ ή να μην μπορώ να κοιμηθώ ή να ξυπνάω κατά τη διάρκεια της νύχτας. Μπορεί να θέλω να τρώω πολύ περισσότερο από το κανονικό, να θέλω να τρώω πιο πολλά γλυκά ή πιο πολλούς υδατάνθρακες ή να μην μπορώ να φάω, το αντίστροφο δηλαδή. Να θέλω να καπνίζω περισσότερο.
Άνθρωποι που βιώνουν πολύ έντονο άγχος παρατηρούμε ότι παίζουν πάρα πολύ συχνά, έτσι με τα δάχτυλά τους, μπορούν να τρώνε τα νύχια τους, να παίζουν με τα μαλλιά τους. Και αν βιώνω πολύ έντονο άγχος, το τελευταίο που θέλω μπορεί να είναι να συνυπάρχω με πολλούς ανθρώπους μαζί, το οποίο μπορεί να είναι πολύ αγχωτικό. Για να το κάνουμε έτσι λίγο πιο βιωματικό, θέλω να φανταστούμε όλοι μαζί μία ημέρα στη ζωή ενός ανθρώπου που δουλεύει σε μία εποχική δουλειά. Τι πιο σύνηθες, αυτός ο άνθρωπος έχει ξυπνήσει 6:30 το πρωί για να πάει στη δουλειά στις 8, σε μία δουλειά στην οποία θα είναι κατά πάσα πιθανότητα όρθια όλη τη μέρα, θα τρέχει, θα υπάρχει πάρα πολύ ένταση, ένας συνεργάτης μπορεί να έχει και νεύρα κάπως και αυτός ο άνθρωπος μπορεί να βιώνει θυμό, εκνευρισμό, λύπη, τα οποία τι τα κάνει, τα αναστρέφει, δηλαδή τα γυρνάει προς τα μέσα, τα κρατάει μέσα του για να βγει η μέρα. Στο τέλος της ημέρας, όταν γυρνάει στο σπίτι αυτός ο άνθρωπος, πώς νιώθει? Φανταστικά. Ναι, ράκος. Μπορεί να νιώθει άδειος, να μην έχει διάθεση να μιλήσει σε κανέναν, να βιώνει συμπτώματα από αυτά που ανέφερα προηγουμένως. Όταν ζητάω από τον άνθρωπο να δώσει λίγο χώρο στην ψυχική του υγεία, σαν ψυχολόγος, μπορεί το μυαλό να πηγαίνει στη γιόγκα, στο διαλογισμό και δεν ξέρω εγώ σε τι άλλο. Δεν είναι αυτά τα οποία εννοούμε απαραίτητα σαν ψυχολόγοι ότι χρειάζεται να εστιάσουμε, λέμε, στη ψυχική μας υγεία. Αυτό που εννοούμε είναι να πάρω ένα λεπτό, να βρω μία ήσυχη γωνιά, είτε στη δουλειά, είτε αργότερα στο σπίτι μου, να πάρω μία ανάσα πραγματικά, να γυρίσω προς τα μέσα και να αναρωτηθώ πώς είμαι, πώς νιώθω. Να κάνω ένα σκανάρισμα στο σώμα μου, πραγματικά σαν το σκάνερ, από πάνω μέχρι κάτω και να παρατηρήσω τι είναι αυτό που συμβαίνει στο σώμα μου. Έχω ένα κόπο στο λαιμό, συνήθως ο κόπος στο λαιμό συνδέεται με πράγματα που δεν έχω πει. Με πονάει το στομάχι μου, πονάνε οι μυς μου. Τι συμβαίνει δηλαδή στο σώμα μου? Επίσης, συναισθηματικά πώς είμαι? Είμαι θυμωμένη? Είμαι στεναχωρημένη? Αν είμαι θυμωμένη, τι είναι αυτό που συνέβη σήμερα και με έκανε να θυμώσω? Όλα τα συμπτώματα τα οποία βιώνω, είτε σωματικά είτε συναισθηματικά, θέλω να τα βλέπετε όχι σαν κάτι που χρειάζεται να καταπολεμήσω, δηλαδή να τα εξαλείψω αυτά τα συμπτώματα, αλλά να τα δω ουσιαστικά σαν σημάδια, δηλαδή τι θέλει να μου πει το στομάχι μου τώρα που με πονάει, τι θέλει να μου πει το συναισθημά μου, τι θέλει να μου πει ο θυμός μου που υπάρχει, γιατί όλα για να υπάρχουν, για κάποιο λόγο υπάρχουν. Κάνοντας αυτό το σκανάρισμα στο σώμα μου, μπορεί να συνειδητοποιήσω και πάρα πολύ πρακτικά πράγματα. Π.χ. πόσες ώρες έχω κοιμηθεί το βράδυ. Αν ζαλίζομαι, είναι γιατί έχω κοιμηθεί π.χ. 5 ώρες. Αν πονάει το στομάχι μου, είναι μήπως γιατί δεν έχω φάει ένα σωστό γεύμα και είμαι με μια τυρόπιτα και ένα καφέ από το πρωί. Επομένως, να κοιτάξω να καλύψω αυτές τις πάρα πολύ βασικές ανάγκες. Να πιω ένα ποτήρι νερό, να ενυδατωθώ. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσα προβλήματα στην καθημερινότητά μας προκαλούνται από την αφυδάτωση και από το ότι δεν έχουμε φάει καλά και δεν έχουμε κοιμηθεί καλά. Αυτοί είναι οι πυλώνες της ψυχικής υγείας. Μία από τις πολύ αγαπημένες μου ψυχοθεραπεύτριες λέει ότι η ποιότητα της ζωής μας εξαρτάται από την ποιότητα των σχέσεών μας. Και όταν δεν είμαι καλά, μία επιλογή που έχω είναι να μιλήσω σε κάποιον, κάποια. Να πάρω τηλέφωνο μία φίλη μου και να πω πάμε για ένα καφέ, πάμε για ένα ποτό. Θέλω να μιλήσουμε, υπάρχει κάτι που θέλω να μοιραστώ μαζί σου, υπάρχει μία ένταση στη ζωή μου που θέλω να μοιραστώ μαζί σου. Και αν δεν υπάρχει αυτός ο άνθρωπος ή δεν εμπιστεύομαι ή οτιδήποτε, υπάρχουν πάντα και οι ειδικοί και έχετε εδώ πέρα 4 από εμάς να μας κάνετε όσες ερωτήσεις θέλετε για το πώς λειτουργεί η διαδικασία. Και ήθελα να εστιάσω λιγάκι για το τι σημαίνει μιλάω σε έναν, σε μία ειδικό.
Το να πάω σε μία ειδικό δεν σημαίνει απαραίτητα ότι έχω βιώσει καταρχάς κάτι τραγικό. Δεν σημαίνει ότι έχω βιώσει μία απώλεια ή έναν πολύ μεγάλο χωρισμό ή έχει συμβεί κάτι τραγικό στη δουλειά μου. Είμαι άνθρωπος, μου συμβαίνει ζωή και θέλω να μοιραστώ αυτά που μου συμβαίνουν. Ένας ειδικός, μία ειδικός, αυτό που θα κάνει είναι να προσφέρει ένα χώρο, ένα ασφαλές περιβάλλον, όπου δεν θα υπάρχει κριτική, θα υπάρχει αποδοχή και θα με ακούσει. Και θα με ακούσει και ό,τι θα πούμε εκεί μέσα θα μείνει μεταξύ μας. Υπάρχει το απόρριτο, που σημαίνει ότι και το γεγονός ότι θα πάω και το τι θα πω, θα μείνει σε αυτό το χώρο. Στο τέλος της μέρας, αυτό που θέλω να πω είναι ότι αν περνάω μια δυσκολία, δεν είμαι μόνη, δεν είμαι μόνος. Υπάρχουν άνθρωποι στους οποίους μπορώ να μιλήσω και αυτό μπορεί να φέρει επίγνωση, δηλαδή μπορεί να με βοηθήσει να συνειδητοποιήσω τι είναι αυτό που συμβαίνει στη ζωή μου και με δυσκολεύει. Και αν όλα πάνε καλά σε αυτή τη σχέση, γιατί και η θεραπευτική σχέση είναι μία σχέση, μπορεί και να ανακουφιστώ. Και αυτό θα είναι ευχής έργων. Κάτι άλλο που μου ήταν έτσι πολύ σημαντικό να αναφέρω σήμερα είναι η πολυπολιτισμικότητα και το πώς βιώνουν άνθρωποι σε διαφορετικές κουλτούρες τη δυσκολία τους, την ψυχική. Ζούμε στην ΚΟ, σε ένα νησί πολυπολιτισμικό και Έλληνες, Αλβανοί, Πακιστανοί, Φιλιππινέζοι δουλεύουμε όλοι μαζί στις ίδιες ομάδες. Αυτό που συμβαίνει όμως είναι ότι ανάλογα με την κουλτούρα μας μπορεί να βιώνουμε τη δυσκολία στην ψυχική μας υγεία με έναν τελείως διαφορετικό τρόπο. Π.χ. στην Αγγλία που ζούσα, ήταν εντάξει εγώ να πω στο μάνατζέρ μου ότι δεν είμαι καλά ψυχολογικά και θα μου έδινε 3 μέρες άδεια. Κουφό για την Ελλάδα. Είναι κάτι που δεν συμβαίνει εύκολα. Μπορεί να συμβεί στην Σουηδία, αλλά κατά πάσα πιθανότητα, δεν ξέρω, δεν έχω δουλέψει, αλλά δεν θα συμβεί στο Πακιστάν, ας πούμε. Μάλλον. Ο τρόπος που βιώνουμε π.χ. πολύ συχνά τη δυσκολία στην ελληνική κουλτούρα είναι μέσα από ψυχοσωματικά νοσήματα. Επειδή δεν μιλάμε εύκολα για αυτά που μας δυσκολεύουν, ειδικά σε μικρές κοινωνίες, όπως είναι η κοινωνία της ΚΟ, τι κάνουμε? Όλα αυτά τα καταπίνουμε, τα κρατάμε μέσα και όταν κάτι καταπίνω ή το κρατάω για μένα, για κανένα λόγο δεν χάνει τη δύναμή του. Απλά θα δουλέψει μέσα στο σώμα μου και θα εμφανιστεί σε πόνο στον αυχένα, πόνος στο στομάχι και θα πάω στο γιατρό και θα ρωτήσω γιατί γιατρέ έχω ταχυκαρδία και θα μου πει δεν έχεις τίποτα, έχεις άγχος. Εννοείται ότι το πρώτο βήμα είναι να κοιτάξουμε οργανικά αίτια σε όλα αυτά που βιώνουμε, δεν το συζητάμε, αλλά και ψυχολογικοί παράγοντες μπορούν να δημιουργήσουν τα ίδια συμπτώματα που μπορεί να δημιουργήσει και μία ασθένεια σωματική. Και σαν Μαρία, είναι προσωπική άποψη, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ χρήσιμο να μπορώ να γυρίσω στη συνάδελφό μου που είναι από μία άλλη χώρα, που προέρχεται από μία διαφορετική κουλτούρα και να τη ρωτήσω και να της πω εμείς στην Ελλάδα συνήθως όταν βιώνουμε δυσκολίες τις βιώνουμε με αυτόν τον τρόπο. Εσείς στη δικιά σας χώρα πώς τα εκφράζετε? Γιατί μπορεί να έχει μεγαλώσει αυτός ο άνθρωπος σε μια κουλτούρα όπου είναι ντροπή να μιλήσει για αυτό που αισθάνεται. Να μην τα αποδέχεται καν, να μην τα αναγνωρίζει καν. Αλλά κάνοντας αυτές τις ερωτήσεις, σιγά σιγά αντιμετωπίζουμε και το στίγμα που υπάρχει γύρω από την ψυχική υγεία. Και θέλω από το άτομο να πάμε σιγά σιγά στην ομάδα. Και θέλω να φανταστείτε μία ομάδα στην οποία ο κάθε άνθρωπος παίρνει έτσι πολύ λίγα λεπτά μέσα στη μέρα για να συνειδητοποιήσει
τι σκέφτεται, έτσι τι σκέψεις κάνει, πώς είναι το σώμα του, πώς είναι συναισθηματικά, προσπαθεί να φροντίσει όλες τις ανάγκες που μπορούν να φροντιστούν, μιλάει στους ανθρώπους του για αυτά που βιώνει ή μιλάει σε μία ειδικό για αυτά που βιώνει και μετά όλους αυτούς τους ανθρώπους τους φέρνουν μαζί. Μπορείτε να φανταστείτε πόσο διαφορετική είναι μία τέτοια ομάδα από μία ομάδα στην οποία δεν ασχολούμαστε καθόλου με την ψυχική μας υγεία. Μία τέτοια ομάδα δεν θα έχει πολύ περισσότερη κατανόηση, δεν θα έχει πολύ περισσότερη ενσυναίσθηση, δεν θα έχει πολύ περισσότερο σεβασμό. Όλοι αξίζουμε να ζούμε σε έναν χώρο που μας σέβονται και δίνουν χώρο στην ψυχική μας υγεία, αλλά έτσι θέλω να μας θυμίσω ότι όλα ξεκινάνε εσωτερικά, όλα ξεκινάνε από το σώμα μου και όσο περισσότερο το φροντίζω με τέτοια απλά βήματα, σαν αυτά που περιέγραψα, έτσι δημιουργούμε και πιο υγιείς ομάδες και έτσι δημιουργούμε και πιο υγιείς επιχειρήσεις. Αυτά από μένα για αρχή. Ήταν μια εισαγωγή στην ψυχική υγεία και θέλω να αφήσω χώρο για όποιον θέλει να κάνει τοποθέτηση και ερωτήσεις. Πιστεύω ότι έχουμε γύρω στα 10-15 λεπτά. Επίσης γνωρίζω ότι είναι πάρα πολύ άβολο να μιλάει κανείς έτσι μπροστά σε πολλούς ανθρώπους. Θα είναι χρήσιμο να κάνουμε συζήτηση, όποιος θέλει να ρωτήσει κάτι. Και να πω ότι αργότερα θα κάνουμε και κύκλο, όπου θα μπορούμε να κάνουμε περισσότερα μοιράσματα. Λοιπόν, αν για παράδειγμα ένας άνθρωπος μπορεί να βιώνει μια συγκρουσιακή σχέση μέσα στον εργασιακό του χώρο. Μπορεί για παράδειγμα να έρχεται σε σύγκρουση είτε με τον προϊστάμενό του, είτε με έναν συνάδελφό του και δημιουργείται έτσι ένα, θα λέγαμε, τοξικό περιβάλλον. Σε αυτή την περίπτωση, πώς αυτός ο άνθρωπος θα μπορέσει να διαχειριστεί αυτή την κατάσταση, δηλαδή, ποια θα ήταν έτσι μια συμβουλή που θα δίνει? Ωραία. Οπότε έχουμε μία σύγκρουση στο εργασιακό περιβάλλον. Ναι, μία σύγκρουση, υπάρχει έτσι μια αντιπάθεια, να το πω από έτσι. Ωραία. Ας δημιουργήσουμε λοιπόν αυτό το σενάριο, ότι υπάρχουν δύο άνθρωποι στο εργασιακό περιβάλλον και έχουν συγκρουστεί. Για μία αρχή, αυτό που θα έλεγα εγώ είναι ότι ο καθένας δικαιούται να έχει την άποψή του και τα συναισθήματά του. Το ότι κάτι που θα μου κάνεις εσύ, θα μου προκαλέσει εμένα θυμό, δεν είναι απαραίτητο ότι θα γίνει και ανάποδα. Άρα το πρώτο βήμα για μένα είναι να εντοπίσω τι ακριβώς αισθάνομαι, αν έχω νεύρα, αν έχω στεναχωρηθεί, αν νιώθω ότι υπάρχει έλλειψη σεβασμού. Και αφού έχω εντοπίσει έτσι πώς αισθάνομαι εγώ, να έρθω και να στο επικοινωνήσω, όχι κατηγορώντας άρα όχι λέγοντας εσύ μου προκάλεσες θυμό ή εσύ μου προκάλεσες νεύρα, εγώ έχω θυμό γιατί παρατήρησα ότι είπες αυτό ή ότι έκανες αυτό. Και έτσι, γιατί τα δικά μου συναισθήματα μου ανήκουν. Αν εγώ βγάλω κατευθείαν, αν προβάλλω τα δικά μου συναισθήματα σε σένα, μπορεί να μπει σε μία αμυντική θέση. Ναι, αλλά αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να δουλέψουμε τον διάλογο. Δεν υπάρχει πιο σημαντικό εργαλείο στις ανθρώπινες σχέσεις από τον διάλογο. Και είναι εντάξει και να διαφωνούμε και να συμφωνούμε. Μπορώ να εκφράσω την άποψή μου και μπορείς να εκφράσεις και εσύ τη δική σου και είτε να κινηθούμε προς την ίδια κατεύθυνση και να πάμε σε ένα κοινό συμπέρασμα, είτε να διαφωνήσουμε. Αλλά και πάλι δεν είναι κέρδος να έχουμε μοιραστεί το πώς αισθανόμαστε και το πώς θέλουμε να κινηθούμε από εδώ και έπειτα. Βέβαια, Μαγδαλίτσα. Εγώ. Παρακαλώ. Επειδή μιλάμε για την ψυχική υγεία στον χώρο εργασίας, η ερώτηση που θέλω να κάνω είναι πόσο μερίδιο έχει ο ηγέτης, ο μάνατζερ, στη δημιουργία κλίματος ψυχικής υγείας στον εργασιακό χώρο.
Τεράστιο δεν έχει. Είναι σαν να δίνει το ρυθμό με έναν τρόπο στην ομάδα. Γιατί όταν έχουμε έναν leader, και δεν μιλάω για ηγέτη τόσο πολύ, γιατί όταν μιλάμε για ηγέτη, τουλάχιστον στο δικό μου μυαλό, όπως το αντιλαμβάνομαι, είναι σαν να δημιουργούμε μια πυραμίδα, στην οποία είναι ένας άνθρωπος πάνω και όλοι οι άλλοι από κάτω. Για μένα στο μυαλό μου οι πιο λειτουργικές ομάδες είναι αυτές που πραγματικά λειτουργούν σαν ομάδα. Επομένως, όταν έχουμε έναν leader, ο οποίος έχει ο ίδιος επίγνωση για μια αρχή, το τι του συμβαίνει στη δική του ζωή, δηλαδή όλα αυτά τα βήματα, πρώτος πρέπει να τα κάνει ο leader. Να βλέπει πώς αισθάνεται, αν του έχει δημιουργηθεί θυμός με ένα μέλος της ομάδας του. Επομένως, αν έχουμε έναν leader με επίγνωση του τι συμβαίνει στη δική του ζωή, επομένως είναι λιγάκι λευκό χαρτί. Έχει και πιο πολύ χώρο για τους ανθρώπους του. Άρα θα δημιουργήσει και ένα πιο ήρεμο κλίμα, ένα κλίμα στο οποίο οι άνθρωποι δεν φοβούνται να μιλήσουν. Είναι κάτι που συναντάμε επίσης πάρα πολύ συχνά. Οι άνθρωποι να μην μπορούν να εκφράσουν τα προβλήματά τους, επομένως όλα αυτά να συσσωρεύονται. Και ένας leader για μένα χρειάζεται και να εκπαιδεύει. Επομένως, ο ίδιος να δώσει το παράδειγμα από τη δική του στάση και τη δική του ζωή και να μάθει στην ομάδα του πώς να επικοινωνεί, πώς να εργάζεται σε μια δεύτερη φάση. Έχει και δεύτερο σκέλος. Ναι, βέβαια. Ο ηγέτης πώς μπορεί να εκπαιδευτεί? Μέσα στον εργασιακό χώρο. Όπως ένας εργασιακός χώρος μπορεί να αναλάβει πρωτοβουλίες για την εκπαίδευση των leader του. Άμα το μεταφράσουμε στα ελληνικά, βγαίνει η ηγεσία. Τον leader του ή τον επιμέρους leader του τμήματου. Πώς μπορεί να εκπαιδευτεί? Ωραία. Χρειάζεται να έχει γνώση πάνω σε ψυχολογία, έτσι δεν είναι? Επομένως, αυτό που συμβαίνει σε πάρα πολλές επιχειρήσεις είναι είτε στο κομμάτι, στον τομέα του ανθρώπινου δυναμικού, να υπάρχουν άνθρωποι που γνωρίζουν από ψυχολογία και να εκπαιδεύουν εσωτερικά, είτε μπορεί να μια ιδέα είναι να έρχονται εξωτερικοί συνεργάτες και να κάνουν σεμινάρια πάνω στη ψυχολογία, στη διοίκηση. Παρακαλώ. Άκουσα με προσοχή αυτά που είπατε και πράγματι συμφωνώ μαζί σας. Όμως, δεν μας μιλήσατε για το αίτιο. Τι είναι η ψυχή? Ξέρουμε, εδώ να ρωτήσουμε όλους αυτούς τους παρόντες εδώ. Ξέρετε τι είναι η ψυχή? Νομίζω ότι μπορείτε να αρχίσετε από εκεί την ομιλία για να καταλάβουμε κι εμείς που δεν είμαστε ψυχολόγοι, έτσι, γιατί αντικείμενο μιλάμε. Βεβαίως, έχετε δίκιο. Μπορώ να το προσθέσω τώρα, αν μου επιτρέπετε. Από τι εξαρτάται, ας πούμε, η ψυχική υγεία, τι είναι η ψυχή, δεν ξέρω αν είμαι κατάλληλη να απαντήσω αυτήν την ερώτηση, είναι άκρως φιλοσοφική. Αυτό που θα πω, που καλύπτεται από τη δική μου επιστήμη, είναι ότι όλοι γεννιόμαστε με κάποια γονίδια, τα οποία τα παίρνουμε 50% από τη μαμά μας και 50% από τον μπαμπά μας. Και όχι μόνο από αυτούς, και από όλους τους προγόνους μας. Πλέον υπάρχει ο τομέας της επιγενετικής, όπου μας λέει ότι κομμάτι του DNA μας προέρχεται και από όλα τα βιώματα των προγόνων μας. Άρα, με άλλη προδιάθεση στο άγχος γεννιέμαι εγώ, με άλλη προδιάθεση στο άγχος γεννιέται ένας άλλος άνθρωπος. Άρα, σίγουρα το ένα είναι αυτό, τα γονίδια μου, πώς γεννιέμαι. Ένα δεύτερο, σίγουρα που σκέφτομαι, είναι το περιβάλλον στο οποίο μεγαλώνω, το οποίο καθορίζει σε πολύ μεγάλο βαθμό το πώς εξελίσσεται η πορεία της ζωής μου, οι ανθρώπινες μου σχέσεις, το επηρεάζουν,
το εργασιακό μου περιβάλλον, στο οποίο περνάω πάρα πολλές ώρες, αν έχω βιώσει τραυματικές εμπειρίες στην παιδική μου ηλικία και στη μετέπειτα ζωή μου. Αυτό επηρεάζει σε πολύ σημαντικό βαθμό την προδιάθεσή μου σε ψυχικές ασθένειες. Δηλαδή, μπορεί να έχω το γονίδιο π.χ. για μια ψυχική ασθένεια και αυτό να μην ενεργοποιηθεί ποτέ αν εγώ φροντίζω την ψυχική μου υγεία. Αντιθέτως, αν βιώσω ένα πολύ τραυματικό γεγονός, μπορεί αυτό το γονίδιο να εκφραστεί. Άρα μπορείτε να καταλάβετε ότι δεν είναι ότι ζω όπως γεννιέμαι. Έχω επιρροή σε αυτά που μου συμβαίνουν στη ζωή μου. Θα ήθελα να συμπληρώσουν κάτι οι συναδελφοί μου στο τι είναι ψυχή. Όχι. Εγώ θα ήθελα να συμπληρώσω κάτι για την ψυχή. Έτσι, δεν ξέρω κύριε Θοδόση, αν αυτό εννοούσατε. Ας πούμε, ο Αριστοτέλης έλεγε ότι ο άνθρωπος αποτελείται από 3 στοιχεία. Το λόγον έχουν μέρος της ψυχής, η ψυχή του, η λογική του δηλαδή, το άλογον μέρος, δηλαδή αυτό που σχετίζεται με τις βασικές μας ανάγκες, τις βιωτικές, σεξουαλικές κτλ. Και το τρίτο μέρος που εκεί εδράζει η ψυχή, εκεί βρίσκεται η ψυχή, είναι το επιθυμητικό. Αυτό δηλαδή που έχει και από τα 2 πράγματα στοιχεία. Δηλαδή τα συναισθήματά μας, με απλά λόγια, αυτά συμμετέχουν και στα 2, και στη λογική, αλλά και στα βιολογικά κομμάτια. Συνεπώς τα συναισθήματά μας και η ψυχική υγεία συνδέονται. Άρα αυτό θα έλεγα ότι είναι η ψυχή, εκεί που εδράζουν τα συναισθήματα. Απλώς, πάρα πολύ ωραία και ευχαριστώ για την προσθήκη. Αυτό που θέλω να προσθέσω όσον αφορά τη σύγχρονη ψυχολογία είναι ότι αυτό έτσι που ανέφερα στην αρχή, ότι μιλάμε για σώμα και σκέψεις και συμπεριφορές. Γιατί δεν υπάρχει και ένα μέρος στο σώμα, από ό,τι ξέρουμε μέχρι τώρα τουλάχιστον, όπου να υπάρχει κάτι που το λέμε ψυχή και να είναι μετρήσιμο. Ναι. Οπότε μιλάμε για σωματικά συμπτώματα, ψυχολογικά συμπτώματα και συναισθήματα, τα οποία και τα συναισθήματα όμως στην πραγματικότητα έχουν μια βιολογική βάση. Δηλαδή κάτι παράγεται στον εγκέφαλό μου, κάτι παράγεται στο σώμα μου και εγώ βιώνω θυμό. Ευχαριστήσουμε πολύ την κυρία Γιορταλή. Να απαντήσω στον κύριο Φρικίλη για τον ηγέτη και τον leader. Όταν επιλέγουμε να είμαστε leader σε μια ομάδα, είτε μικρή είτε μεγάλη, πρώτα απ' όλα πρέπει να έχουμε αποκτήσει αυτογνωσία. Το ανέφερε η κυρία Γιορταλή. Αυτογνωσία και πώς μπορούμε να διαχειριζόμαστε κρίσιμες καταστάσεις. Το crisis management. Αλλιώς έχουμε επιλέξει λάθος θέση. Ένα από τα πιο σημαντικά κομμάτια στο crisis management, στη διαχείριση δηλαδή των προβλημάτων, είναι πώς να αντιμετωπίσουμε τις διαφορετικές συμπεριφορές των ανθρώπων που έχουμε στην ομάδα. Εάν ένας υπάλληλος μια μέρα είναι θυμωμένος ή έχει κάποιο θέμα, δεν θα πάω να διπλασιάσω το θυμό εγώ ως leader, να αντιμετωπίσω την κατάσταση αυτή. Ούτε να κάνω ισχύ εξουσίας της καρέκλας, διότι μπορώ να φωνάξω περισσότερο. Αν κάνουμε τώρα ένα γκάλο ποιος φωνάζει, όλοι έχουν δύναμη στη φωνή τους. Σημαίνει ότι πρώτα απ' όλα πρέπει να ακούμε τον εργαζόμενο που έχουμε στην ομάδα και αν δεν είναι καλά τη μία μέρα, ακούγοντάς τον, θα καταλάβουμε ότι δεν είναι κάτι προσωπικό. Δεν μπορεί να είναι παραγωγικός εάν δεν επιλύσει το θέμα του. Και η βοήθεια, τουλάχιστον με την εμπειρία, συγγνώμη δεν μιλώ ως ειδικός, απλά η εμπειρία στην εργασία, όταν τον ακούω τον απαλαφρύνω και έτσι μπορεί να του διευκολύνω το έργο του στην ομάδα. Ευχαριστώ. Θα καλέσουμε στο βήμα την κυρία Άντα Καραγιάννη για μια πολύ σύντομη τοποθέτηση να μας συνδέσει την ψυχική υγεία με τον Ιπποκράτη. Κυρία Καραγιάννη, ευχαριστούμε.
Ήταν μια καλή γέφυρα η προηγούμενη ομιλία της κυρίας Γεωργαλή και τη χάρηκα πολύ. Και επίσης η παρέμβαση του κ. Θοδόση, ο οποίος είναι ο μεγάλος μας δάσκαλος στο θέμα του Ιπποκράτη. Θα πω ότι και ο Ιπποκράτης έλεγε ότι όλα ξεκινάνε εκ των έσω και θεραπεύονται εκ των έσω. Σωστά? Άρα λοιπόν, εδώ στην ΚΟ έχετε μια κληρονομιά πολύ βαριά. Μια κληρονομιά που θα έπρεπε να είναι στην καθημερινότητα του καθενός και θα έπρεπε να είναι κορυφή και κορώνα στο κεφάλι του καθενός, γιατί δίνει λύση σε όλα. Και η σύγχρονη, εφόσον έχουμε τον πατέρα της ιατρικής και η ψυχολογία, έχει πάρα πολλά πράγματα που πατάνε και πάνω σε αυτά που έχει πει ο Ιπποκράτης, ο οποίος γίνεται ένα δυνατό υπόβαθρο για να έχουμε αντοχές και αποδοχές σε όλα αυτά τα οποία αφορούν το εργασιακό περιβάλλον και την ψυχική υγεία. Όπως ξέρετε, τα ξενοδοχεία Κουλιάς υποστηρίζουν το Διεθνές Ιπποκράτιο Ίδρυμα της ΚΟ και είναι και στην ανάπτυξη και τη συντήρηση του βοτανικού κήπου. Έχουν μια δέσμευση να ευαισθητοποιήσουν και να ενθαρρύνουν τις επισκέψεις τόσο στο Ίδρυμα, στο Μουσείο και στον κήπο. Και αυτό είναι γιατί, για να μοιραστούμε το προσωπικό και τους επισκέπτες των ξενοδοχείων την έμπνευση, τις γνώσεις και τις αξίες και την προσέγγιση του Ιπποκράτη για την υγεία και την ευζοία για περισσότερα από 2.500 χρόνια. Ο Ιπποκράτης έλεγε ότι η υγεία είναι μια κατάσταση πλήρους σωματικής, ψυχικής και κοινωνικής ευεξίας. Και σήμερα, όταν θέλουμε να πούμε ποια είναι η έννοια της ευζοίας, λέμε ότι είναι η ευεξία, σωματική και ψυχική υγεία και αντανακλά την ποιότητα των κοινωνικών αξιών. Άρα, πατάμε γερά πάνω σε βάσεις και αξίες της κληρονομιάς αυτής. Και αν η ευζοία είναι το αποτέλεσμα της τέχνης του βίου, τότε ο Ιπποκράτης γίνεται πιο επίκαιρος από ποτέ για να μας δώσει μια πορεία μέσα από τις πολύτιμες συμβουλές του και το αξιακό σύστημα που διατρέχει τις συμβουλές του. Όσοι έχουν λοιπόν καταφύγει, και η ΚΟ νομίζω ότι όλοι, ένας προς ένα, και όσοι έρχονται στην ΚΟ, πρέπει να αγαπήσουν και να ακολουθήσουν αυτή την πορεία, την ιπποκρατική προσέγγιση της ευζοίας, να δώσουν νόημα στη ζωή τους και να τοποθετήσουν τον άνθρωπο πολύ αρμονικά τόσο στο περιβάλλον και στο σύμπαν. Γιατί αυτός παρατήρησε πρώτος και σε βάθος την ανθρώπινη ύπαρξη και την είδε σαν ψυχοσωματική ολότητα. Αυτή είναι η ολιστική προσέγγιση που είχε. Κατά τη γνώμη μου, τα σχολεία είναι τα πιο κατάλληλα για να εντάξουν την εξοικείωση των παιδιών με τον Ιπποκράτη και τις συμβουλές του και να χαράξουν μια πορεία ζωής με νόημα και με αξίες. Έτσι λοιπόν πιστεύω ότι αυτή η κληρονομιά που άφησε σε αυτό το νησί ο Ιπποκράτης είναι ό,τι πιο επίκαιρο και ουσιαστικό, ακόμη και από πολλά εγχειρίδια καλής ζωής και αυτοβελτίωσης που εγώ τουλάχιστον έχω διαβάσει, από τη στιγμή που από τότε, το χρονικό διάστημα, το 2016, που άρχισα να διαβάζω για τον Ιπποκράτη και θα πω ότι μύθηκα και είμαι σε πάρα πολύ βασικό στάδιο και δεν έχω και καθόλου καλή γνώση, αλλά είχα δάσκαλο με τον κύριο Διακογιάννη και τον ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί μας έδωσε πολύ δύναμη σε αυτά που κάνουμε. Πιστεύω λοιπόν ότι αυτά που έμαθα από τον Ιπποκράτη, τα αποφθέγματά του, οι αφορισμοί του, αυτά είναι πολύ πιο πάνω και πολύ πιο σημαντικά από πολλά σύγχρονα βιβλία που γράφτηκαν αρκετά γρήγορα και πρόχειρα. Φυσικά δεν εννοώ το καθένα, αλλά πολλά από αυτά. Γι' αυτό λοιπόν εδώ πέρα υπάρχει μια κληρονομιά, μπορεί να δεθεί με την επιστήμη, τη σύγχρονη, και αυτά όλα μαζί να δώσουν μια ανθεκτικότητα και να δώσουν μια ψυχική υγεία και δύναμη στον κάθε ένα από εμάς. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε την κυρία Καραγιάννη. Αν και από τη Ρόδο, την εταιρεία Praxis Plus, είναι ακούραστη πρέσβης, όπου πάει και όπου σταθεί μεταφέρει τις αξίες του Ιπποκράτη. Και εδώ και εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Διακογιάννη, διότι έχουμε κάνει ατελείωτες ώρες στο Διεθνές Ιπποκράτιο Ίδρυμα να μας μεταφέρει αρκετά πράγματα. Ευχαριστούμε κύριε Φωτός. Επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω τον Δήμο της ΚΟ, την Αντιδήμαρχο, την κυρία Καντασή, γιατί στο πρώτο τηλεφώνημα που έκανα, θα ήθελα να επικοινωνήσω με το Γραφείο Υπηρεσίας του Δήμου Αντιμετώπισης Ενδοοικογενειακής Βίας,
αμέσως από την πρώτη στιγμή ανταποκρίθηκε, ευχαριστώ πολύ κυρία Κανταζή, και μου λέει θα πάρετε τηλέφωνο την κυρία Ανδρεάνη. Επειδή έχουμε ακούσει και ζούμε σε μια κοινωνία ούτε μικρή ούτε μεγάλη, αλλά με αρκετά ταμπού, και ο Όμιλος απασχολεί συν πλήν 900 άτομα, οπότε έχουμε ακούσει και ακούμε στην καθημερινότητά μας αρκετά σοβαρά θέματα. Να συγχαρούμε το γραφείο του Δήμου, διότι αντιμετωπίζει με επίκεια, με σεμνότητα, με εχεμήθεια αρκετές περιπτώσεις ενδοοικογενειακής βίας. Εδώ θα αναφερθώ και θα καλέσω στο βήμα την κυρία Ανδρεάνη Γεωργία, η οποία είναι προϊσταμένη του Τμήματος Κοινωνικής Πολιτικής και Πολιτικών Ισότητας των Φύλων Δήμοπο. Αποφοίτησε από το Τμήμα Κοινωνικής Εργασίας της Σχολής Επαγγελμάτων Υγείας και Πρόνοιας του ΤΕΗ Πατρών. Ασκεί το επάγγελμα του κοινωνικού λειτουργού από το 1998 και έχει εργαστεί από το 1998 στο 2004 στο Κέντρο Πρόληψης των Εξαρτήσεων και Προαγωγής της Ψυχοκοινωνικής Υγείας, αστική εταιρεία Ιπποκράτης. Από το 2004 έως το 2011 στο Τμήμα Υγείας Πρόνοιας, Επαρχείου ΚΟ, και από το 2011 έως και σήμερα στο εν λόγω τμήμα. Και ο τίτλος του θέματος σήμερα είναι «Υποστηρικτικές υπηρεσίες του Δήμου ΚΟ για την αντιμετώπιση της ενδοοικογενειακής βίας». Κυρία Ανδρεάνη. Ευχαριστώ πολύ. Καταρχήν και τον Όμιλο Κουλιά για την πρόσκληση για ένα τέτοιο θέμα σημαντικό που θα το δούμε και θα ελπίζω να μην σας ψυχοπλακώσω. Επίσης χρόνια πολλά και σας εύχομαι δύναμη και κουράγιο για τη σεζόν που έρχεται. Όταν ακούτε ενδοοικογενειακή βία, τι σας έρχονται στο μυαλό σας, σκέψεις, σας συναισθήματα, δεν υπάρχει σωστό ή λάθος, μπορείτε να πείτε ό,τι θέλετε. Αν έχετε στο στενό οικογενειακό ή κοινωνικό περιβάλλον συναντήσει περιπτώσεις ενδοοικογενειακής βίας, σίγουρα στις ειδήσεις έχετε ακούσει. Τι είναι αυτό που σας έρχεται πρώτα στο νου, στο μυαλό και τι συναισθήματα, ποιος θέλει να μοιραστεί κάποια από αυτά μαζί μας? Είναι λίγο δύσκολο αυτό. Δεν θέλει να κάτσει. Λοιπόν, για να σας έφερα σε δύσκολη θέση, ξέρω ότι έχετε σκεφτεί και ότι έχετε γνωρίσει και άτομα που έχουν υποστεί βία. Εγώ θα σας πω ότι η ενδοοικογενειακή βία αφορά τον σωματικό, συναισθηματικό, πνευματικό εξαναγκασμό και εκφοβισμό, τη βιοπραγία του ενός συζύγου προς τον άλλον ή ενός γονέα προς το παιδί του για απόκτηση ελέγχου και εξουσίας μέσα στην οικογένεια. Η ενδοοικογενειακή βία, όπως άλλωστε κάθε μορφή βίας, παραβιάζει την ελευθερία, την προσωπικότητα και την αξιοπρέπεια των μελών της. Είναι πάντα ένα θέμα τόσο σημαντικά επίκαιρο, αλλά και τόσο ταυτόχρονα διαχρονικό και συναντάται σε όλους τους πολιτισμούς και σε όλες τις κοινωνικές τάξεις. Άραγε πιστεύετε ότι ένα άτομο που υφίσταται ενδοοικογενειακή βία έχει επιπτώσεις αυτό σε τομείς της ζωής του? Και φυσικά, οι επιπτώσεις της ενδοοικογενειακής βίας για το άτομο που την υφίσταται είναι πολυεπίπεδες και επηρεάζουν σημαντικά όλους τους τομείς της ζωής του. Ένας από αυτούς είναι και η εργασία. Καθώς η ενδοοικογενειακή βία επιδρά αρνητικά στην πλήρη και ενεργή συμμετοχή... Δεν με συμπάθησαν τα μικρόφωνα σας, θέλω να το πω. Πλήρη και ενεργή συμμετοχή των γυναικών στην αγορά εργασίας.
πιο αναλυτικά, τα θύματα ενδοοικογενειακής βίας εργάζονται σε μεγαλύτερο ποσοστό σε περιστασιακή και μερικής απασχόλησης εργασία. Τα εισοδήματά τους από την εργασία τους είναι μέχρι και 60% χαμηλότερα σε σύγκριση με τα άτομα που δεν υφίστανται βία. Η ενδοοικογενειακή βία μπορεί να επηρεάσει την απασχόληση, την παραγωγικότητα και την υγεία των γυναικών. Ειδικότερα, εάν αναλογιστούμε ότι τα θύματα ενδοοικογενειακής βίας πολύ συχνά υποφέρουν. Δεν θέλει. Το έχει δείξει με 1002 τρόπους. Επηρεάζουν πάντως την ψυχική του υγεία. Λοιπόν, ας ξαναεπανέλθουμε. Η οικογενειακή βία μπορεί να επηρεάσει την απασχόληση, είπαμε, την παραγωγικότητα και την υγεία των γυναικών. Ειδικότερα, εάν αναλογιστούμε ότι τα θύματα πολύ συχνά υποφέρουν από μακροχρόνιες ψυχικές, σωματικές και συναισθηματικές βλάβες, γίνεται εύκολα αντιληπτό ότι η ενδοοικογενειακή βία μπορεί να έχει επιβλαβεί συνέπειες και στην ικανότητα του ατόμου να εργαστεί. Η διατήρηση της εργασίας ή η ένταξη στην αγορά εργασίας είναι καθοριστικής σημασίας για την απόδραση από μία βίαιη σχέση, καθώς η οικονομική ανεξαρτησία επιτρέπει στη γυναίκα να σχεδιάσει εκ νέου τη ζωή της. Πολλές φορές οι δράστες, αναγνωρίζοντας ακριβώς τη σημασία της εργασίας, ασκούν καταναγκαστικό έλεγχο στις κοινωνικές σχέσεις της γυναίκας τους ή της συντρόφους και οικονομική βία προκειμένου να επηρεάσουν την ικανότητα των γυναικών να εργάζονται. Για παράδειγμα, η οικονομική βία μπορεί να εκφράζεται με τη μορφή αποστέρησης ή με τη βίαιη καταστροφή εργαλείων που είναι απαραίτητα για την εργασία της, ή ακόμα και με τη λήψη αποφάσεων που απομακρύνουν τη γυναίκα από την εργασία. Αξίζει να σημειωθεί επίσης ότι συχνά οι δράστες εκδηλώνουν τις καταχρηστικές συμπεριφορές τους στον χώρο της εργασίας της γυναίκας, θέτοντας σε κίνδυνο τόσο τους συναδέλφους, όσο και τους εργοδότες, όσο και τους πελάτες. Όλα τα παραπάνω μπορούν να έχουν καταστροφικές ψυχολογικές συνέπειες για τη γυναίκα, επηρεάζοντας την αυτοπεποίθησή της, τη δυνατότητά της να αφήσει μια βίαιη σχέση και να διατηρήσει την εργασία της, με αποτέλεσμα πολλές γυναίκες που υφίστανται την ενδοοικογενειακή βία να καταλήγουν να εγκαταλείπουν την αγορά εργασίας. Τώρα θα μου πείτε, γιατί μιλάς όλο για γυναίκες, δεν υπάρχουν άντρες που κακοποιούνται? Υπάρχουν, αλλά το μεγαλύτερο ποσοστό είναι γυναίκες που μπλέκονται στον κύκλο της βίας και όχι ότι δεν είναι και αυτοί δράστες, μπορεί να είναι δράστης σαν μητέρα προς το παιδί. Οι άντρες υπόσχονται πιο πολύ λεκτική βία από τις γυναίκες. Και αυτό είναι μια άσκηση βίας. Βλέπω νέους ανθρώπους πολλούς και χαίρομαι γιατί θα αναφέρω λόγια και φόβους γυναικών που βιώνουν τη βία και ελπίζω να βοηθήσουν και άντρες και γυναίκες με τις σχέσεις που θα έχουν με τους ερωτικούς συντρόφους τους. Ντρεπόμουν πολύ, ήθελα να μιλήσω. Δεν ρωτήθηκα όμως ποτέ και δεν είχα το κουράγιο να τους πω, γιατί θα μου έλεγαν «Τι του έκανες και σε χτύπησε?» «Ήταν η κακιά η ώρα», μου δικαιολογήθηκε στην πρώτη σφαλιάρα. «Δεν θα ξαναγίνει», μου ισχυρίστηκε στην πρώτη γροθιά. Συνεχώς το ίδιο μου υποσχόταν. «Θέλω να χωρίσω, αλλά φοβάμαι ότι θα με βρει και θα με σκοτώσει. Δεν θα μου δώσει διαζύγιο. Μπορεί να μου πάρει και την επιμέλεια των παιδιών. Να μου πάρει τα παιδιά και να εξαφανιστεί. Αν του κάνω μήνυση για κακοποίηση, θα χάσει τη δουλειά του. Και έπειτα δεν θα έχει χρήματα να μου δίνει διατροφή». Από μαρτυρίες κακοποιημένων γυναικών προκύπτει ότι σε μία κακοποιητική σχέση υπάρχουν πρώιμες ανησυχητικές ενδείξεις που θα πρέπει να λάβει υπόψη κάθε άτομο πριν επιλέξει ή πριν απορρίψει το σύντροφό του. Και αυτές είναι η γρήγορη δέσμευση,
δήλωνε πως ήταν τρελά ερωτευμένος μαζί μου. Ήθελε να επισημοποιήσουμε τη σχέση μας, και ακόμα και αν γνωριζόμασταν μόλις 3 μήνες. Ήθελε να παντρευτούμε, να γίνω η μητέρα των παιδιών του. Η υπερβολική ζήλια, ο έλεγχος, η κτητικότητα και η έλλειψη εμπιστοσύνης. Με έπαιρνε τηλέφωνο συνέχεια ή μου έστελνε συνέχεια μηνύματα ή εμφανιζόταν μπροστά μου από το πουθενά, γιατί δεν μπορούσε χωρίς εμένα. Δεν έκανα τίποτα μόνη μου και ένιωθα ενοχική, διότι ήθελα να περνάω χρόνο με τις φίλες μου, την οικογένειά μου. Έτσι σιγά σιγά ξέκοψα από όλους και έμεινα μόνη μου. Οι στερεοτυπικές αντιλήψεις για τους ρόλους των φίλων. Οι γυναίκες πρέπει να φροντίζουν το σπίτι τους, τον άντρα τους και τα παιδιά τους. Οι απότομες αλλαγές της διάθεσης. Ήταν απρόβλεπτος. Εκεί που ήταν ήρεμος και ευδιάθετος, ξαφνικά γινόταν άλλος άνθρωπος, οξύθυμος και βίαιος. Οι παράλογες απαιτήσεις. Έπρεπε να είμαι η τέλεια σύζυγος, η τέλεια μητέρα και νοικοκυρά. Να μαντεύω τις ανάγκες του και να προλαβαίνω την ικανοποίησή τους πριν τις εκφράσει, διότι αλλιώς ήμουν μια άχρηστη. Αρπαζόταν πολύ εύκολα με το παραμικρό, με κατάληξη τον καυγά. Κάτι που τον είχε ενθουσιάσει χτες, τον εξόργιζε σήμερα. Πάντα κατηγορούσε ότι έφταιγαν οι άλλοι για τα προβλήματά του. Δεν αναλάμβανε ποτέ την ευθύνη των πράξεών του. Η ύπαρξη προηγούμενου ιστορικού κακοποίησης. Στην αρχή της σχέσης μας, έτυχε να τον ακούσω να τσακώνεται πολύ άγρια από το τηλέφωνο με την πρώην σύζυγό του. Την έβριζε με λόγια που δεν είχα ξανακούσει και που δεν πίστευα ότι ήταν ικανός να ξεστομίσει σε άλλον άνθρωπο και την απειλούσε ότι θα τη σκοτώσει. Δεν τον αναγνώριζα και ομολογώ ότι αυτό που είδα με τρόμαξε. Όμως εκείνος μετά μου εξήγησε ότι η γυναίκα είναι τελείως τρελή και τον είχε φέρει στα ωριά του, ότι εκείνη ήταν που τον απειλούσε, ότι δεν πρόκειται να του δώσει διαζύγιο για να παντρευτεί αυτήν την τζούλα, εμένα δηλαδή, που του είχε πάρει τα μυαλά. Μου εξήγησε ακόμα ότι εκείνη τον ανάγκασε να της πει ότι είχα ακούσει επειδή τον απείλησε ότι θα σκοτώσει αυτή την τζούλα, δηλαδή εμένα, και εκείνος φοβήθηκε γιατί δεν μπορεί να φανταστεί τη ζωή του χωρίς εμένα. Ψέματα. Όλα ήταν ψέματα. Λίγο μετά το γάμο μας έμαθα ότι τη χτυπούσε και εκείνη, αλλά μου πήρε πολύ περισσότερο καιρό για να δω πώς και εκείνη, όπως και εγώ, δεν έφταιγε για την κακοποίησή της. Πως δεν τον προκαλούσε, πως δεν της άξιζε, πως δεν ήταν τρελή, πως δεν μπορούσε να κάνει τίποτα για να το αλλάξει. Από εκείνη έμαθα και ακόμη μια σημαντική πληροφορία, πως η μητέρα του δεν είχε εγκαταλείψει την οικογένειά της, αλλά ότι είχε αναγκαστεί να εγκαταλείψει τον πατέρα του, που και εκείνος την κακοποιούσε για να σωθεί. Η διαδικασία της φυγής ή σωτηρίας ή απόδρασης από την σχέση τη βίαιη είναι από μόνη της επώδυνη, σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να είναι και επικίνδυνη και δεν χρειάζεται να γίνεται ακόμα πιο επώδυνη ή πιο πολύ χρονοβόρα για την γυναίκα αν δεν ξέρει πού να αναζητήσει βοήθεια. Ακριβώς γι' αυτό το Τμήμα Κοινωνικής Πολιτικής του Δήμου ΚΟ έχει 2 υπηρεσίες. Είναι προγράμματα ΕΣΠΑ. Το Κέντρο Συμβουλευτικής Υποστήριξης Γυναικών, στην αρχή ήταν θυμάτων βίας, αλλά τώρα έχει πιο γενικό, έχει αγκαλιάσει όλες τις γυναίκες. Και το Κέντρο Κοινότητας με παράρτημα Ρωμά. Σε εθνικό επίπεδο, για την καταπολέμηση της έμφυλης βίας, υπάρχουν 63 δομές. Εδώ βλέπετε γραμμές υποστήριξης παιδικής κακοποίησης. Τα βάλα λίγο ανάποδα, συγγνώμη. Σε εθνικό επίπεδο, για την καταπολέμηση της έμφυλης βίας υπάρχουν 63 δομές, από τις οποίες 43 είναι συμβουλευτικά κέντρα και 19 ξενώνες φιλοξενίας. Οι δομές αυτές παρέχουν αποκλειστικά σε γυναίκες και δωρεάν επίσης τις παρακάτω υπηρεσίες: ψυχοκοινωνική στήριξη, νομική συμβουλευτική και πληροφόρηση για τα δικαιώματά της, τη σχετική υφιστάμενη νομοθεσία, τις απαιτούμενες διαδικασίες για την υποβολή καταγγελίας κλπ. Νομική βοήθεια.
εργασιακή συμβουλευτική και προώθηση στην αγορά εργασίας σε συνεργασία με φορείς όπως ο ΑΕΔ, συμβουλευτική, σεξουαλικής και αναπαραγωγικής υγείας, υπηρεσίες παραπομπής σε ξενώνες, στις αστυνομικές και εισαγγελικές αρχές, σε νοσοκομεία, σε φορείς κοινωνικής πολιτικής, σε φορείς απασχόλησης και φύλαξης και υποστήριξης παιδιών, ενώ ταυτόχρονα υλοποιούν δράσεις πρόληψης, ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης της τοπικής κοινωνίας. Το κάθε άτομο που κακοποιείται πρέπει να θέλει το ίδιο να δεχτεί τη βοήθεια, προκειμένου να προβεί σε αλλαγές θετικές για τη ζωή του. Παρ' όλα αυτά, πολλές γυναίκες, ενώ ξεκινούν την προσπάθεια απεγκλωβισμού από τον κύκλο της βίας και όταν βρίσκονται στο στάδιο της μετακίνησής τους σε έναν ξενώνα, γυρίζουν πίσω στο οικογενειακό αυτό περιβάλλον. Στατιστικά στοιχεία των 5 τελευταίων χρόνων δείχνουν ότι το κέντρο συμβουλευτικής, αυτά είναι που είπα πιο πριν, εδώ είναι τα στατιστικά στοιχεία του κέντρου συμβουλευτικής, λοιπόν, την τελευταία πενταετία από τις 227 γυναίκες που προσήλθαν στην υπηρεσία, τα αιτήματα των 156 αφορούσαν την αντιμετώπιση ενδοοικογενειακής βίας. Είναι σημαντική η αντιμετώπιση της κάθε οικογενειακής σύγκρουσης και της λειτουργίας για την εργασιακή απόδοση κάθε ατόμου. Και πώς αντιμετωπίζεται τώρα αυτό? Με τον τρόπο με τον οποίο βλέπουμε τα πράγματα. Την διερεύνηση των δικών μας σωστών, των δικών μας πρέπει και δεν πρέπει και την τοποθέτηση αυτών στη θέση όλων εκείνων των βιωμάτων με τα οποία έχουμε μεγαλώσει. Την αποδοχή ότι αυτό που μας συμβαίνει είναι κακοποίηση. Σε αυτό το σημείο είναι σημαντική η αποδοχή ότι φταίει ο θήτης και ότι είναι καθαρά δική του επιλογή η άσκηση βίαιης συμπεριφοράς και ότι δεν σκοπεύει να την αλλάξει. Την απάντηση στην ερώτηση «τι μου έκανα» και όχι στην ερώτηση «τι του έκανα». Την αντιμετώπιση της ενοχής που νιώθει σε θέματα όπως έπρεπε να κρατήσει την οικογένειά της, να αλλάξει τη συμπεριφορά της για να μην προκαλεί τις βίαιες εκρήξεις του συντρόφου της, να κάνει υπομονή γιατί είναι καλύτερα να ζουν κάτω από την ίδια στέγη και κάτω από αυτές τις συνθήκες παρά να μένουν τα παιδιά χωρίς τον πατέρα τους. Ανεξάρτητα αν αυτά τα παιδιά στην ενήλικη ζωή τους υιοθετήσουν ρόλους του θήτη ή του θύματος. Μέχρι τώρα, θέλετε να μιλήσουμε για κάποιο προβληματισμό σας ή να ρωτήσετε κάτι? Ωραία. Ένα άλλο μεγάλο θέμα της άσκησης της βίας είναι προς τα ανήλικα άτομα της οικογένειας, τα παιδιά. Κατά τα έτη 2023 και 2024, η Κοινωνική Υπηρεσία του Τμήματος δέχτηκε 61 εισαγγελικές εντολές, από τις οποίες οι 52 αφορούσαν παραμέληση ή κακοποίηση ανηλίκων από μέλη της οικογένειάς τους και 9 περιπτώσεις ενηλίκων με διάφορα κοινωνικά προβλήματα και τις λειτουργίες. Από την υπηρεσία προωθούνται οι διυπηρεσιακές συνεργασίες με τοπικές κοινωνικές υπηρεσίες, με το ΚΕΔΑΣΥ, με τους ψυχολόγους και κοινωνικούς λειτουργούς που είναι στα σχολεία της πρωτοβάθμιας και της δευτεροβάθμιας για τη σφαιρική αντιμετώπιση της ενδοοικογενειακής βίας. Σύμφωνα με τα στοιχεία του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, εκατομμύρια παιδιά πέφτουν θύματα κακοποίησης κάθε χρόνο, με το 70% των δραστών να προέρχεται από το στενό οικογενειακό περιβάλλον. Παγκόσμια έρευνα του 2021 έδειξε ότι 1 στους 3 συμμετέχοντες έχει υποστεί κάποιες μορφής ανεπιθύμητη σεξουαλική παραβίαση κατά την παιδική του ηλικία και περισσότεροι από τους μισούς έχουν βιώσει κάποιες μορφής διαδικτυακή σεξουαλική κακοποίηση. 120 εκατομμύρια κορίτσια και νεαρές γυναίκες κάτω των 20 ετών έχουν υποστεί κάποιες μορφής αναγκαστική σεξουαλική επαφή.
Σύμφωνα με το Συμβούλιο της Ευρώπης και τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, 9 στους 10 δράστες είναι από το στενό οικογενειακό, συγγενικό, φιλικό περιβάλλον του παιδιού. Αυτό καθιστά πιο δύσκολη την αντιμετώπιση του φαινομένου, καθώς συχνά τα παιδιά θύματα εκβιάζονται συναισθηματικά, φοβούνται και παραπλανώνται και αποτρέπονται από το να μιλήσουν για αυτό που τους συμβαίνει. Αυτό δημιουργεί πρόσθετες προκλήσεις στην αποτελεσματική ανίχνευση, διερεύνηση και αντιμετώπιση του φαινομένου. Ελάχιστα περιστατικά φτάνουν και εδώ στις εισαγγελικές και αστυνομικές αρχές, αλλά και σε κάθε άλλο φορέα πρόνοιας ή εκπαίδευσης ή κυβερνητικού και μη κυβερνητικού φορέα. Τα περιστατικά καλύπτονται από σιωπή και ιδιαίτερα στις πιο ευάλωτες κατηγορίες παιδιών τα ποσοστά αναφοράς είναι ακόμα μικρότερα. Οι κοντινοί ενήλικες, τους οποίους εκμυστηρεύεται το παιδί την κακοποίηση, το αποτρέπουν λέγοντας «Θα χαλάσει την οικογένειά μας, θέλεις να κλείσουν τον μπαμπά, τον θείο, τον παππού, φυλακή, να μην μιλήσεις γιατί θα γίνουμε ρεζίλοι, τι θα πούν οι άλλοι για μας, τι θα πει η κοινωνία, η γειτονιά». Σε περίπτωση σεξουαλικής κακοποίησης της κόρης από τον πατέρα, η μητέρα της είπε, όταν της το εκμυστηρεύτηκε, ότι εσύ πήγες τουλάχιστον με τον πατέρα σου, ενώ άλλες πηγαίνουν με ξένους. Οι επιπτώσεις της κάθε μορφής κακοποίησης των παιδιών είναι σοβαρές. Μερικές φορές διατηρούνται διαβίου και εκδηλώνονται είτε άμεσα με σειρά ψυχολογικών, σωματικών, κοινωνικών και μαθησιακών προβλημάτων των παιδιών, είτε μεταγενέστερα στην ενήλικη ζωή τους. Έχει εκτιμηθεί ότι αυτού του είδους οι αντίξωες εμπειρίες της παιδικής ηλικίας συνδέονται τόσο με αυξημένη συχνότητα προβλημάτων ψυχικής υγείας, μειωμένες κοινωνικές δεξιότητες και επαγγελματικές προοπτικές, όσο και με αυξημένη συχνότητα σωματικών προβλημάτων υγείας λόγω του χρόνιου στρες που προκαλείται στα θύματα. Θα ήθελα λίγο να σκεφτείτε όλα αυτά και θέλω να κλείσω με ένα μότο. Μη μένετε σιωπηλοί, μιλήστε. Η κακοποίηση δεν είναι ταμπού. Πρέπει να εμφανιστεί, να γίνει γνωστό για να μπορέσουν και η κοινωνική λειτουργία, οι ψυχολόγοι και όλοι οι άλλοι ειδικοί να ασχοληθούν με παιδιά, γυναίκες, άντρες που να μπορέσουμε να βοηθήσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Ανδρεάνη. Τρομακτικά τα στοιχεία, κυρία Ανδρεάνη. Τρομακτικά τα στοιχεία που μας δώσατε, τα στατιστικά. Αλλά θα συμφωνήσουμε ότι πρέπει να ακούμε, να μοιραζόμαστε και να κοινοποιούμε, να γνωστοποιούμε το θέμα όταν εμφανίζεται μπροστά μας. Θα δώσουμε το λόγο στην κυρία Σαντάλη Στέλλα, είναι υπαστηνόμος Β, από το Γραφείο Αντιμετώπισης Ενδοοικογενειακής Βίας, να έρθει και να μας αναλύσει, να τοποθετηθεί, διότι είναι η αστυνομία ο άμεσος αποδέκτης στις καταγγελίες. Κυρία Σαντάλη. Αξιότιμες κυρίες και κύριοι, είναι ιδιαίτερη τιμή να συμμετέχω στη σημερινή εκδήλωση ως εκπρόσωπος του Γραφείου Αντιμετώπισης Ενδοοικογενειακής Βίας που λειτουργήστε εδώ και πραγματικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μία πρωτοβουλία όπως η παρούσα, η οποία επικεντρώνεται στην ψυχική υγεία στο εργασιακό περιβάλλον, αποδεικνύει πόσο αναγκαίο είναι να φωτίσουμε πλευρές της βίας που συχνά μένουν σιωπηρές και δυστυχώς αθέατες. Το φαινόμενο της ενδοοικογενειακής βίας δεν είναι κάτι μακρινό. Συμβαίνει δίπλα μας. Μπορεί να αφορά τον συνάδελφό μας, το φίλο μας, ακόμα και ένα μέλος της οικογένειάς μας. Και δυστυχώς πολλές φορές περνά απαρατήρητο, είτε επειδή το θύμα φοβάται να μιλήσει, είτε επειδή η ίδια η κοινωνία σιωπά. Η ενδοοικογενειακή βία δεν είναι μία και μοναδική. Δεν είναι αυτό που μπορεί πολλοί να έχουν στο μυαλό τους, δηλαδή ένα χτύπημα που αφήνει μελανιές και σημάδια. Έχει πολλές μορφές. Είναι τόσο σωματική όταν περιλαμβάνει αυτά τα χτυπήματα, σπροξήματα, ρήψη αντικειμένων και άλλα. Μπορεί όμως να είναι σεξουαλική όταν το άτομο εξαναγκάζεται σε πράξεις χωρίς τη θέλησή του, ακόμα και αν υπάρχει σχέση ή γάμος.
Πολλές φορές, μάλιστα, ο θήτης δημιουργεί στο θύμα την εντύπωση ότι είναι υποχρεωμένο να την υποστεί. Εννοείται όμως πως κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Και τέλος, υπάρχει η ψυχολογική βία, η οποία ίσως είναι η πιο ύπουλη μορφή, γιατί δεν φαίνεται με γυμνό μάτι. Θα ήθελα να σταθώ λίγο περισσότερο σήμερα στην ψυχολογική βία. Πρόκειται για μια σιωπηλή κακοποίηση. Δεν αφήνει μελανίες στο σώμα, αλλά αφήνει βαθιά τραύματα στην ψυχή. Μπορεί να εκδηλωθεί με πολλές μορφές. Στην Ελλάδα έχουν ποινικοποιηθεί δύο πολύ βασικές πτυχές της. Η πρώτη πτυχή της ψυχολογικής ενδοοικογενειακής βίας, που αποτυπώνεται και ποινικοποιείται στο άρθρο 7, παράγραφος 1 του νόμου 3500/2006, είναι η αποκαλούμενη στο νομικό κόσμο παράνομη βία. Είναι η πράξη η οποία τελείται όταν ο δράστης, με απειλή βίας ή άλλη παράνομη πράξη, εξαναγκάζει μέλος της οικογένειάς του να πράξει, να ανεχθεί ή να παραλείψει κάτι χωρίς τη θέλησή του. Μιλάμε στην πραγματικότητα για τη λεγόμενη ψυχολογική πίεση που μπορεί να εκδηλωθεί με εξευτελιστικές συμπεριφορές, εκφοβισμό ή χειριστικό έλεγχο. Ενδεικτικά παραδείγματα αυτής της μορφής βίας αποτελούν απειλές που σκοπό έχουν να ελέγξουν. Αν πας στους γονείς σου, θα το μετανιώσεις. Αν βγεις έξω με τις φίλες σου, θα σε κλειδώσω απ' έξω. Αν σε ξαναδώ να στέλνεις μηνύματα, θα σου σπάσω το κινητό. Υπάρχουν επίσης απειλές αυτοτραυματισμού που έχουν σκοπό να εξαναγκάσουν το θύμα. Αν φύγεις, θα αυτοκτονήσω. Αν με χωρίσεις, θα κρεμαστώ. Αν χωρίσουμε, η ζωή μου δεν θα έχει κανένα νόημα. Υπάρχει ακόμη ο οικονομικός εκβιασμός. Για παράδειγμα, θα σου κόψω τα χρήματα αν μιλήσεις σε κανέναν για ό,τι συμβαίνει. Αν μιλήσεις σε κανέναν, τέλος τα χρήματα και για τα παιδιά. Και τέλος, υπάρχει πίεση και για παρέτηση από την εργασία, η οποία εκφράζεται με απειλές ή με ψυχολογική πίεση. Αν σε δω να μιλάς με κανένα συνάδελφό σου, θα σε κλειδώσω έξω από το σπίτι. Η δουλειά που κάνεις δεν είναι μια δουλειά που πρέπει να την κάνει μια σωστή γυναίκα. Αν δεν φύγεις από αυτή τη δουλειά, θα σε χωρίσω. Δεύτερη πτυχή της ψυχολογικής ενδοοικογενειακής βίας αποτυπώνεται στο άρθρο 7, παράγραφος 2 και πρόκειται για την ενδοοικογενειακή απειλή. Ενδοοικογενειακή απειλή υπάρχει όταν ο δράστης, με πράξη ή παράληψή του, προκαλεί τρόμο και ανησυχία στο θύμα. Φράσεις όπως «θα σε σκοτώσω», «θα σε χτυπήσω», «θα σε τελειώσω και δεν θα σε βρει κανένας» αποτελούν χαρακτηριστικά παραδείγματα απειλών που πολύ συχνά ακούμε να δέχονται θύματα ενδοοικογενειακής βίας. Η ψυχολογική βία δεν ξεκινά με φωνές. Ξεκινά με μικρές, ύπουλες πράξεις, έναν έλεγχο στο κινητό, μία παρατήρηση για το ντύσιμο, μία υποτιμητική φράση δίθεν για το καλό σου. Ο θήτης δεν επιλέγει τυχαία τον τρόπο. Χτίζει μία επαναλαμβανόμενη τακτική, ώσπου το θύμα, κουρασμένο, μπερδεμένο και φοβισμένο, να αρχίσει να πιστεύει ότι η βία είναι φυσιολογική. Σιγά σιγά απομονώνεται από φίλους, συγγενείς, ακόμα και από το χώρο της δουλειάς του. Αρχίζει να αμφισβητεί τον εαυτό του, να νιώθει ένοχο χωρίς λόγο, να φοβάται. Ξεχνά ποιος ήταν πριν. Και όλα για αυτά γιατί κάποιος του ψιθυρίζει καθημερινά ότι κανείς δεν σε αγαπάει όπως εγώ. Αν φύγεις θα καταστραφώ. Αν μιλήσεις θα το πληρώσεις. Αυτά δεν είναι εντάσεις απλώς. Δεν είναι δύσκολες σχέσεις, ούτε φάσεις που περνάμε ως ζευγάρια. Είναι βία. Και η βία, ψυχολογική ή σωματική, είναι έγκλημα. Καταστρέφει την ψυχή, την αυτοεκτίμηση και τη ζωή. Και όσο πιο νωρίς αναγνωριστεί, τόσο περισσότερες ζωές μπορούμε να προστατεύσουμε. Όπως ακριβώς συμβαίνει στην ενδοοικογενειακή βία, έτσι και στον εργασιακό χώρο η ψυχολογική πίεση έχει σοβαρές συνέπειες για το άτομο. Οι μηχανισμοί που υπάρχουν και στις δύο καταστάσεις δείχνουν πόσο σημαντικό είναι να αναγνωρίσουμε και να στηρίξουμε τα θύματα, είτε στο σπίτι είτε στη δουλειά. Είναι αξιοσημείωτο ότι οι ψυχολογικοί μηχανισμοί της ενδοοικογενειακής βίας εμφανίζουν σημαντικές ομοιότητες με τα φαινόμενα του εργασιακού εκφοβισμού, γνωστού και ως mobbing. Τόσο στην ενδοοικογενειακή βία όσο και στον εργασιακό εκφοβισμό, το άτομο υφίσταται έντονη ψυχολογική αποδόμηση, υποτίμηση, περιθωριοποίηση, εκφοβισμό, αποσταθεροποίηση. Ο δράστης και στις δύο περιπτώσεις έχει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, αίσθηση ισχύως, δύναμης, εξουσίας. Μέσα από εξευτελιστικές, υποτιμητικές και προσβλητικές συμπεριφορές, εξαναγκάζει κάποιο πρόσωπο, είτε τον σύντροφό του αν μιλάμε για ενδοοικογενειακή βία, είτε τον υφιστάμενό του αν μιλάμε για τον εργασιακό χώρο, να κάνει πράγματα τα οποία ενδεχομένως δεν είναι υποχρεωμένο να κάνει. Νομίζοντας πως βρίσκεται σε πλεονεκτική θέση, σε σχέση με τον εργαζόμενό του ή τον σύντροφό του,
δεν διστάζει να συμπεριφέρεται με απαξιωτικό και υποτιμητικό τρόπο και να καταστρέφει σταδιακά την αυτοεκτίμησή τους. Βλέπουμε άρα πως είτε πίσω από μια κλειστή πόρτα ενός σπιτιού, είτε μέσα σε έναν χώρο εργασίας, η συστηματική ψυχολογική πίεση έχει κοινό παρανομαστή, την κατάχρηση εξουσίας και τη σιωπή του θύματος. Και φυσικά ένα άτομο που υφίσταται ψυχολογική βία δυσκολεύεται να αποδώσει, να λειτουργήσει κοινωνικά, να ζητήσει βοήθεια. Παγιδεύεται σε ένα φαύλο κύκλο σιωπής. Τα ζητήματα που αντιμετωπίζει μεταφέρονται στην καθημερινή λειτουργικότητα, στην ψυχική υγεία. Γι' αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό οι επαγγελματικοί χώροι να λειτουργούν με μηχανισμούς αναγνώρισης και στήριξης. Το Γραφείο Ενδοοικογενειακής Βίας αντιμετωπίζει καθημερινά την πραγματικότητα ανθρώπων που έχουν υποστεί οποιοδήποτε είδος βίας μέσα στο ίδιο τους το σπίτι. Στεκόμαστε δίπλα τους με διακριτικότητα, επαγγελματισμό και ενσυναίσθηση. Παρέχουμε ασφαλή και εμπιστευτική επικοινωνία για την υποβολή καταγγελιών, διασφαλίζοντας εχεμήθεια και εμπιστοσύνη. Διασυνδέουμε τα θύματα με εξειδικευμένες υπηρεσίες ψυχοκοινωνικής υποστήριξης, οι οποίες λειτουργούν και στις οποίες μπορούν να απευθυνθούν για να αναζητήσουν κοινωνική, ψυχολογική αλλά και νομική υποστήριξη. Τέλος, παρέχουμε σε κάθε θύμα ενδοοικογενειακής βίας την εφαρμογή του κουμπιού πανικού, πανιπάτων, ενός τεχνολογικού μέσου που εξασφαλίζει την άμεση παρέμβαση των αρχών. Στεκόμαστε δίπλα σε κάθε άνθρωπο που ζει με φόβο, που νιώθει παγιδευμένο σε μια τοξική σχέση που δεν ξέρει πού να στραφεί. Δεν είμαστε εδώ μόνο για να ακούσουμε. Είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε ουσιαστικά, εξασφαλίζοντας σε συνεργασία με φορείς που λειτουργούν, ψυχολογική και νομική στήριξη, πάντοτε με γνώμονα τη διακριτικότητα και την ανθρωπιά. Κανείς δεν πρέπει να μένει σιωπηλός. Η σιωπή δεν προστατεύει, παρατείνει τον πόνο. Η αρχή γίνεται όταν το θύμα μιλήσει. Όταν πει δεν αντέχω άλλο. Από εκεί και πέρα δεν είναι μόνο του. Είμαστε εδώ για να το στηρίξουμε. Για να το βοηθήσουμε να σταθεί ξανά στα πόδια του και να το συνοδεύσουμε στον δρόμο προς την ελευθερία. Θα ήθελα να τονίσω επίσης κάτι πολύ σημαντικό που νομίζω πρέπει να αντιληφθούμε όλοι. Η ενδοοικογενειακή βία είναι αυτεπαγγέλτος διωκούμενο αδίκημα. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Δεν είναι απαραίτητο να έρθει το ίδιο το θύμα στην αστυνομία και να κάνει μίληση για να γίνει τη διαδικασία. Οποιοςδήποτε γνωρίζει, έχει δει ή ακούσει κάτι, μπορεί να μιλήσει. Και εμείς, ως διοκτικές αρχές, έχουμε τη δυνατότητα αλλά και την υποχρέωση να παρέμβουμε άμεσα και να διερευνήσουμε το περιστατικό. Κανείς δεν είναι μόνος και κανείς δεν χρειάζεται να κουβαλήσει μόνος του ένα τέτοιο βάρος. Γιατί η ψυχολογική βία είναι υπαρκτή, μετρήσιμη και καταστροφική. Και ακόμη και αν περνάει πολλές φορές απαρατήρητη, μας κάνει να σκεφτόμαστε «δεν με χτύπησε, άρα δεν με κακοποιεί». Πρέπει από νωρίς να αναγνωρίσουμε τα σημάδια. Η αντιμετώπιση της είναι υπόθεση όλων μας. Της πολιτείας, των αρχών, των επαγγελματικών κοινοτήτων, της ίδιας της κοινωνίας. Ας θυμόμαστε ότι ο αγώνας κατά της βίας δεν είναι μόνο νομικός, αλλά και ανθρώπινος. Είναι η ελπίδα ότι το κάθε θύμα μπορεί να βρει τη δύναμη να αναγεννηθεί και να ζήσει με την αξιοπρέπεια που του αξίζει. Κλείνοντας, θέλω να υπενθυμίσω. Η βία δεν ξεκινά απότομα. Ξεκινά από μικρά λόγια, από ελέγχους, από σιωπές. Και κάθε φορά που κάποιος μας λέει «μην το πεις πουθενά», τότε ακριβώς είναι η στιγμή που πρέπει να το πούμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσουμε θερμά την Υπασχηνό και να κρατήσουμε ότι η σιωπή είναι παραδεικμένος πόνος. Σωστά. Το κρατήσουμε αυτό για να μοιραζόμαστε οτιδήποτε και να καταγγέλνουμε οποιαδήποτε μορφή βίας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε αυτό το σημείο θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα 10 λεπτά, πείτε ένα νερό, ένα καφεδάκι. Μετά είναι το τελευταίο θέμα της σημερινής εκδήλωσης. Μην φύγει κανείς. Με κάνει χαρτογράφηση, δεν θα φύγει κανείς. Γιατί δεν θα φύγει κανείς? Γιατί θα έχουμε τις εκπληκτικές δύο ψυχολόγους, την κυρία Σαλούρου Πέγγι και την κυρία Νομική Κοπανέσου, οι οποίες θα μας κάνουν ένα καταπληκτικό παιχνίδι εργασία. Οπότε πρέπει να διαμορφώσουμε και πολύ γρήγορα την αίθουσα. Σας δίνουμε 10 λεπτά για ένα διαλυματάκι και επιστροφή πίσω. Ευχαριστούμε πολύ.
πάλι. Σας βάλαμε στο κύκλο, όχι για να σας τρομάξουμε, αλλά για να έχουμε όλοι μια οπτική επαφή και να μπορούμε λίγο να επικοινωνήσουμε καλύτερα. Το σκοπό σήμερα της παρουσίας μας εδώ σε αυτή την ομάδα είναι λίγο να μοιραστούμε αυτά που ακούσαμε, να μιλήσουμε για κάτι που έχει απασχολήσει προσωπικά τη δική μας ιστορία και κάπως να έρθουμε σε μια επικοινωνία και να βιώσουμε λίγο αυτό που ακούστηκε πάρα πολλές φορές από τις συναδέλφους στην ομάδα. Οπότε, ο σκοπός μας είναι να μην νιώσουμε μόνοι, να μοιραστούμε, να επικοινωνήσουμε και ο καθένας ελεύθερα σας προσκαλώ όλους να πει και να μιλήσει και να καταθέσει τη δική του άποψη, τη δική του σκέψη, τη δική του εμπειρία, αν θα ήθελε κάποιος. Οπότε θα παρακαλέσω και τα μέσα από εδώ και πέρα να μην συνεχίσουν να καταγράφουν τη συζήτησή μας για να μην υπάρχει κάτι έτσι όποια δυσκολία. Και σας παραδίδω το δείγμα. Εδώ με την οπτική συντονίζουμε. Θα σας πω μόνο ότι θα έχουμε μισή ώρα στη διάθεσή μας. Ήταν λίγο προγραμματισμένο, λίγο περισσότερος ο χρόνος που είχαμε προγραμματίσει, αλλά κάπως ο χρόνος μας πρόλαβε. Θα πάρουμε μια παράταση 10 λεπτών από το επίσημο κλείσιμο και θα έχουμε μισή ώρα στη διάθεσή μας για να συνδεθούμε λίγο καλύτερα σήμερα εδώ. Αυτά. Τώρα είμαστε εδώ εργαζόμενοι, υπάλληλοι, ηγέτες, άκουσα τη λέξη, διευθυντές, μάνατζερ. Όλοι είμαστε άνθρωποι όμως πάνω απ' όλα. Είμαστε άνθρωποι που πρέπει να επικοινωνούμε και πρέπει να παράγουμε, γιατί μιλάμε για εργασία, έργο. Οπότε άνθρωποι από διαφορετικές χώρες, κουλτούρες, μορφωτικό επίπεδο, οικογενειακό περιβάλλον, θρήσκευμα πρέπει να συνεργαστούμε για να παράξουμε ένα έργο. Γι' αυτό μιλάμε για την εργασία. Κουβαλώντας όμως και το οικογενειακό περιβάλλον από πίσω μας. Οπότε η διοίκηση είναι ένα κομμάτι, εγώ θα έλεγα, της επιστήμης. Δεν είναι μόνο διοίκηση απρόσωπη, είναι η διοίκηση ανθρώπινων πόρων ή ανθρώπινου δυναμικού. Όπου πάνω απ' όλα αυτός που διοικεί, είτε μια ομάδα 2 ατόμων, είτε μια ομάδα 5 ατόμων, είτε μιας πολυεθνικής, είτε ενός ομίλου, πάνω απ' όλα τι πρέπει να κάνει, να φουγκράσει. Είναι μια λέξη που μάλλον τη ξεχάσαμε, αλλά χρησιμοποιούμε τη λέξη ενσυναίσθηση, ας την πούμε πιο κατανοητά και όχι τόσο επιστημονικά και σύνθετα, να φουγκράσουμε τον άλλον. Να φουγκράσουμε τον άλλον. Δεν έχουμε όλοι καμιά φορά απέτηση να μας καταλάβει άλλο, μα δεν καταλαβαίνει. Δεν με καταλαβαίνει ο διπλανός μας, δεν καταλαβαίνει ότι είμαι κουρασμένος. Δεν καταλαβαίνει εγώ ότι έκανα τις σκάλες 100 φορές ενώ εκείνος μία. Το άλλο, προϊστάμενος. Δεν καταλαβαίνει ότι ο Κώστας, ας πούμε, δουλεύει λιγότερο από την Άννα, η οποία δουλεύει περισσότερο. Και... Ναι, δεν καταλαβαίνει. Δεν καταλαβαίνει ότι εγώ πήγα το Σάββατο ενώ τώρα δεν πρέπει να ξαναπάω. Άρα λοιπόν τι ζητάμε όλοι σαν άνθρωποι στη βάση μας, να μας καταλαβαίνει. Εγώ αυτό θα... Άρα πρέπει να γινόμαστε κατανοητοί. Πώς χρειάζεται να αναπτύξουμε τα αντανακλαστικά μας, αλλά χρειάζεται και να το επικοινωνούμε. Η επικοινωνία όμως είναι και αυτή ένα πολύ σημαντικό θέμα, το οποίο πιστεύω είναι θέμα εκπαίδευσης. Να μαθαίνουμε, να ακούμε και να εξωτερικεύουμε τα συναισθήματα. Να ακούμε, να κατανοούμε τον άλλον, να μπαίνουμε στη θέση του, στα παπούτσια του, να αισθανόμαστε το φόβο του. Όταν έρχεται κάποιος από μια χώρα που δεν ξέρει και σε αυτή τη χώρα που έρχεται τι κουλτούρα έχουμε, έτσι. Αν δεν γνωρίζουμε την κουλτούρα του ενός του άλλου, είναι καλό και εκτός δουλειάς ένα γλεντάκι να βρουν. Ή ένα καφέ, μια συζήτηση να βρουν. Αυτός που είναι από τις Φιλιππίνες, αυτός που είναι από την Αλβανία, αυτός που είναι Έλληνας, τι κοινό μπορεί να είναι. Να συνεχίσω αυτό που λες, Γεωργία, ότι στο φαγητό είναι εκεί που αναμειγνύονται οι κουλτούρες και δένονται οι ανθρώπινες σχέσεις. Εξαρτάται βέβαια, αν δεν πίνει από τη θρησκεία του άλλου, πρέπει να το σεβαστούν. Πρέπει να το σεβαστούν. Ή καλό θα είναι να φέρουμε ο καθένας στο φαγητό και να φάμε όλοι μαζί. Ναι. Ωραίο είναι το φαγητό από κάθε χώρα. Μπορεί το ξενοδοχείο να κάνει στο τέλος της χρονιάς, όταν κάνει, ο καθένας σας φέρνει μου ένα φαγητό, οι Ρουμάνοι από την χώρα τους, οι Έλληνες και από τα τοπικά, Κρητικοί από την Κρήτη, οι Βορειοελλανδίτες από την Βόρεια Ελλάδα,
οι Μπαγκλαντές από το Μπαγκλαντές είναι διαφορετικά. Οι Κινέζοι τα Κινέζικα, γιατί έτσι γνωρίζουμε την κουλτούρα του τον οποίο όχι θα δουλέψω, θα περάσω το μεγαλύτερο μέρος της ζωής μου. Γιατί νομίζω ότι στην δουλειά μου πρέπει να περνάω καλά. Για να θέλω να ξαναπάω την επόμενη μέρα, πρέπει να περνάω καλά. Και οι στόχοι μου να ταυτίζονται και με τους στόχους της εργασίας. Άμα δεν μπορώ να συμβιώσω και είμαι προκατηλημένος, εγώ θα δουλέψω με αυτό. Και ξεκινάω να έχω αυτές τις προκαταλήψεις στο μυαλό μου, δεν θα έχει επιτυχή κατάληξη εργασία. Δεν ξέρω, οι υπόλοιποι, αυτά που λέμε εμείς, ισχύουν και για εσάς ή είναι κάτι που δεν το έχετε νιώσει? Εγώ, ας πούμε, είμαι άτομο που έχω έρθει από αλλού, δεν είμαι ΑΚΟΑ και είμαι από Θεσσαλονίκη. Ένιωσα αυτό το ότι είμαι ξένη. Στο μισή ναι. Όσο μάλλον ένας άνθρωπος που είναι από άλλο κράτος. Και στο θέμα της εργασίας και στο θέμα της φιλίας. Εγώ ήθελα να πω κάτι άλλο, συνάδει λίγο με αυτά που λέμε, ότι αυτό που λέγατε, ότι πρέπει να επικοινωνούμε με τον συνάδελφο κτλ. Να επικοινωνούμε με τον συνάδελφο κτλ. Αλλά δεν μπορώ να καταλάβω το όριο. Δηλαδή να καταλαβαίνουμε τι σκέφτεται, να μπορούμε να συνεργαστούμε, την κουλτούρα του, ό,τι άλλο που πάμε να συνεπάγεται. Απλά εγώ εκεί που δυσκολεύομαι είναι μέχρι πού πρέπει να φτάσεις. Ναι. Σε αυτό με το όριο μπορώ να πω εγώ μετά από πάρα πολλά χρόνια που ήμουν υπάλληλος, στο δημόσιο υπάλληλος πάρα πολλά χρόνια και μετά ασχολήθηκα με την τοπική αυτοδιοίκηση και πηγαίνοντας μέσα στα γραφεία και έχω εδώ εξαιρετικούς συνεργάτες μου δίπλα και τη Γεωργία την Ανδριάννη και τον Κώστα, τον Χατζηδαβή. Αυτό με τα όρια, δηλαδή δυσκολεύτηκαν μπαίνοντας μέσα στο γραφείο το πώς θα... Ως πολιτική προϊστάμενη, ναι, πλέον. Αυτό... Και όχι σαν συνάδελφος, γιατί ήταν δημοτική παράδοση. Δεν μπορώ, γιατί σαν συνεργάτες μου τους βλέπω, έτσι πιστεύω και η συνεργασία... Δηλαδή δεν μπορώ να το ξεχωρίσω, δυσκολεύτηκα πάρα πολύ. Και αυτό που είπες για τα όρια, που μπορείς να βάλεις όρια ή μέχρι που, ξέρω εγώ, πολλές φορές με βοηθάει και η Γεωργία ή όπως και πιο. Εντάξει, αλλά δυσκολεύομαι. Δυσκολεύομαι σε αυτό. Γιατί ήμουν υπάλληλος 29 χρόνια κι εγώ και ξαφνικά τώρα δεν μπορείς να δεις διαφορετικά κάποια πράγματα. Να συνεχίσει αυτό που λέει στα Ματία στα όρια, και έχει απόλυτο δίκιο. Καμιά φορά που διοικεί την ομάδα ή την μικροομάδα, πρέπει να μπαίνει και στην ομάδα και όταν χρειαστεί να βγαίνει από την ομάδα, να διοικεί την ομάδα, να παίρνει αποφάσεις δύσκολα, να κάνει τα πάντα στην ομάδα. Εκεί λοιπόν, όταν δεν υπάρχουν τα όρια, υπάρχει η οικειοποίηση με δυσάρεστες εξελίξεις μετά. Η οικειοποίηση, όταν ο άλλος δεν μπορεί να καταλάβει πού είναι οι λεπτές γραμμές, οι ισορροπίες. Πιστεύω όμως ότι δεν μπορείς να γίνεις ομαδάρχης εάν δεν έχεις περάσει ως μέλος μιας ομάδας. Το να εκπαιδευτείς, να αποδεχτείς για να πας να γίνεις ομαδάρχης, ώστε και εσύ στο ρόλο του ομαδάρχη να αποδέχεσαι την πολυεθνικότητα υπαλλήλων, την διαφορετικότητα υπαλλήλων, δεν είναι απαραίτητα η πολυεθνικότητα υπαλλήλων, είναι και η διαφορετικότητα υπαλλήλων. Οπότε αυτό το δουλεύεις, το επεξεργάζεσαι, το καλλιεργείς, ώστε να μπορέσεις να το ανταποδώσεις μετά ως ομαδάρχης. Δεν ξέρω αν είναι σωστό αυτό. Να προσθέσω κάτι ακόμα. Ήθελα να πω ότι είναι πολύ σημαντικό, θεωρώ, όταν μιλάμε με έναν άνθρωπο και μπορεί να έχουμε μία διαφορά, οποιαδήποτε είναι αυτή, ή μπορεί και να μην έχουμε κάποια διαφορά ή κάποια αντιπαράθεση. Είναι σημαντικό να ακούμε, όχι για να απαντήσουμε, γιατί πολλές φορές τείνουμε να ακούμε και σκεφτόμαστε παράλληλα αυτόν την ώρα που μιλάει ο άλλος, τι θα του απαντήσω και πώς θα προσπαθήσω να τον καπελώσω και να τον νευριάσω, να προσπαθήσω να βγω από πάνω, ας πούμε. Πάρα πολλές φορές το κάνουμε αυτό, ειδικά αν νιώθουμε ότι έχουμε δίκιο και ο άλλος έχει άδικο. Θα πρέπει όχι να ακούμε για να απαντήσουμε. Θα πρέπει, θεωρώ,
να ακούμε για να καταλάβουμε ποιο είναι το πρόβλημα του άλλου ανθρώπου και μετά να συζητήσουμε μαζί του αυτό. Είτε είναι κάποιος προϊστάμενος, είτε είναι κάποιος απλός υπάλληλος με τον συνεργάτη του, με τον συνάδελφό του. Νομίζω είναι πολύ σημαντικό όταν κάποιος μας εκφράζει ένα παράπονο, ένα πρόβλημα, να ακούμε πραγματικά και να μην σκεφτόμαστε την απάντηση μετά. Αυτό νομίζω. Ξέρετε κάτι σε αυτό που είπατε, γιατί ακούστηκε και αρκετά πριν ότι πρέπει να μάθουμε να ακούμε. Με βρίσκει πάρα πολύ σύμφωνο. Απ' την άλλη, χρειάζεται και να μάθουμε να μιλάμε. Ναι, συμφωνώ. Και κάπως, αν το φέρω και στη δική μας ομάδα σήμερα, πόσο δύσκολο είναι να μιλήσουμε. Πόσο δύσκολο είναι να εκφραστούμε, πόσο δύσκολο είναι να μοιραστούμε, πόσο τολμάμε τελικά να ανοιχτούμε και να επικοινωνήσουμε στον συνάνθρωπο, στον συνεργάτη. Οπότε το να μάθουμε επίσης να μιλάμε, θεωρώ εγώ ότι είναι εξίσου σημαντικό, γιατί η επικοινωνία θέλει δύο, έναν πομπό και έναν δέκτη. Χωρίς αυτή τη διάδα τουλάχιστον δεν υφίσταται επικοινωνία. Συμφωνώ. Οπότε κάπως το να μιλάμε θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα μπορούσα να προσθέσω κάτι. Θεωρώ ότι ειδικά όταν πρόκειται για λύση προβλημάτων υπάρχει η πρακτική αντιμετώπιση και η συναισθηματική αντιμετώπιση. Συνήθως το άτομο που εκφράζει κάποιο προβληματισμό έχει ήδη στο μυαλό του ένα συγκεκριμένο τρόπο με τον οποίο αναμένει ότι ο συνομιλητής του θα αντιμετωπίσει αυτόν τον προβληματισμό. Και πολλές φορές μπορεί ο συνομιλητής να είναι πρακτικά σκεπτόμενος και να προτείνει μια λύση την οποία ο προβληματισμένος συνομιλητής δεν θέλει εκείνη την ώρα. Μπορεί να θέλει απλά να ακουστεί και να ακούσει επιβεβαίωση και ότι ναι, καταλαβαίνω, έχεις δίκιο. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο μερικές φορές να προσπαθείς να μαντέψεις τι θέλει ο άλλος να ακούσει εκείνη την ώρα. Και δεν είναι φυσικό για κανέναν, πιστεύω. Είναι κάτι που βγαίνει με τα χρόνια, βγαίνει μέσα από πολλή εμπειρία με κόσμο. Οπότε αυτό το ότι πρέπει να... δεν χρειάζεται να σκεφτόμαστε και πρέπει μόνο να ακούμε. Εγώ προσωπικά το ακούω τόσο. Θεωρώ ότι θέλει σκέψη το πώς θα απαντήσει στο συνομιλητή σου. Γιατί πάντα χρειάζεται να προσπαθείς να καταλάβεις τι θέλει εκείνη την ώρα για να τον βοηθήσεις. Κάποιος που εκείνη την ώρα θέλει απλά να βγάλει τον πόνο του και δεν θέλει να του προτείνεις κάποια λύση, γιατί θέλει να φτάσει μόνος του εκεί, δεν θεωρεί ότι μπορεί να το διαχειριστεί εκείνη την ώρα. Δεν θα τον βοηθήσει καθόλου το να του επιμείνεις ότι αυτή είναι η λύση σου, απλά κάντο και μην γκρινιάζεις. Με οποιοδήποτε τρόπο, είτε γίνει ευγενικά, είτε απότομα, είτε. Αυτό απλά θεωρώ ότι είναι σημαντικό να σκεφτόμαστε πώς θα απαντήσουμε και πώς θα διαχειριστούμε εκείνη την ώρα τον προβληματισμό του άλλου. Ναι, κατάλαβα αυτό που είπε η κυρία Βάση πριν το είπε. Ότι όταν δει έναν εργαζόμενο, ο οποίος για τον ΑΒ λόγο είτε είναι κουρασμένος είτε έχει ένα πρόβλημα στο σπίτι και έχει ξεσπάσει στη δουλειά, εκείνη τη στιγμή δεν μπορεί να τον πυροδοτήσει δίνοντάς του ή μάλλον επικρίνοντάς του, τον αφήνει και την επόμενη μέρα ή στην επόμενη ευκαιρία ίσως θα επικοινωνεί μαζί του και το λύνει. Αυτό είναι. Δηλαδή, και φαντάζομαι ότι τα ξενοδοχεία έτσι κι αλλιώς έχουν τη δυνατότητα, δίνεται τη δυνατότητα σε εσάς να περνάτε από όλες τις θέσεις. Δηλαδή, είναι ένας χώρος, εργασιακός χώρος, ο οποίος κατεξοχήν δηλαδή οι υπάλληλοι ξεκινάνε από τη. Δεν θέλω να πω από τη χαλιμιλότερη θέση, τέλος πάντων από τις ρεσεψιών, πανεκρατήσεις. Περνάνε από όλα τα τμήματα και έτσι γι' αυτό μετά έχουν αυτή τη δυνατότητα να μπορούν να διοικήσουν καλύτερα οι διευθυντές, γιατί έχουν περάσει από τις θέσεις αυτές. Οπότε έχουν ζήσει, έχουν ζυμωθεί μέσα σε αυτές τις θέσεις. Και αποδεικνύεται έτσι η σημασία της κοινής εμπειρίας, ότι έχουμε κάτι να βιαστούμε. Έχουμε περάσει από το ίδιο, μπορώ να πω στη θέση σου, και εσύ στη δική μου. Και νιώθει και ο άλλος ότι σε καταλαβαίνει. Τα κοινά βιώματα δεν είναι της ομάδας. Οφείλουν τα διευθυντικά στελέχη να περάσουν από όλα τα τμήματα. Αλλιώς πώς τα διευθυντικά στελέχη λειτουργούν, θα καταλάβουν την εργασία που προσφέρει ο εργαζόμενος από το housekeeping, ο εργαζόμενος από το εστιατόριο, από την κουζίνα, από όλα τα τμήματα, ο κυπουρός, οφείλουν να περάσουν από όλα τα τμήματα. Και μετά να προαχθούν στη θέση του διευθυντή, για να έχουν και δυνατότερες πάσεις. Και περνώντας από τα τμήματα, και όταν έρχεσαι σε επαφή ως προϊστάμενος από όλα τα τμήματα,
Βλέπεις και αποκτάς μια εμπειρία αντιμετώπισης θεμάτων που μπορεί να προκύψουν και από την διαφορετικότητα των υπαλλήλων και από τις ίδιες τις εθνικότητες ή τις διαφορετικές εθνικότητες. Βέβαια, ακούγοντας και συζητώντας. Όταν συζητάς, δεν είσαι μόνο ακροατής, πρέπει και να μιλήσεις. Το ποια θέση θα πάρεις εκείνη τη στιγμή δεν έχει σημασία για τον εργαζόμενο. Ο εργαζόμενος θέλει να ακούσει ότι αδικήθηκε. Αδικήθηκε είτε από λεκτική πίεση, είτε από οποιαδήποτε πίεση εργασίας κτλ. Αδικήθηκε. Καταλαβαίνεις ότι αδικήθηκε εκείνη την ώρα. Δώσ' του το μερίδιο που το αναλογεί της δικαιοσύνης. Και μετά πρέπει ο προϊστάμενος παύλα διευθυντής να πάρει αποφάσεις να επιλύσει το θέμα, ώστε να μην επιμείνει σε αυτήν την πίεση, όποια και αν είναι αυτό. Κάπως αυτό τώρα που λέτε, μου δημιουργεί αυτή τη σκέψη ότι χρειαζόμαστε όλοι να επικυρωθεί το συναίσθημά μας. Έχουμε δεν έχουμε δίκιο, συμφωνεί δεν συμφωνεί ο άλλος μαζί μας, πόσο ανάγκη μπορεί να έχουμε να ακουστούμε και αυτό που θα πούμε να γίνει κατανοητό. Και από εκεί και πέρα να δούμε ποια είναι η λύση, γιατί είχε πολύ ενδιαφέρον αυτό που είπατε, στο σύνδρομο αυτό που ξέρει πάντα, που δίνει πάντα λύσεις. Και ουσιαστικά δεν ακούει, δυσκολεύεται πάρα πολύ να ακούσει και να κατανοήσει και να δώσει χώρο. Και κάπου εκεί δημιουργείται και αυτό που ακούμε πολύ συχνά, και γιατί να το πω, ξέρω την απάντηση, ξέρω τι θα ακούσω, ξέρω τι θα μου πούν, και έτσι οι άνθρωποι παραμένουν σιωπηλοί γιατί νομίζουν ότι ξέρουν πως δεν θα λυθεί τίποτα και θα συνεχίσουν τα πράγματα. Να το διαβεβαιώσω. Ναι, σε κάτι ανάλογο. Πιστεύω ότι πρέπει να κάνουμε τα πράγματα να είναι απλά, δηλαδή και τα δύσκολα να τα κάνουμε απλά και να τα κάνουμε χαρούμενα. Δηλαδή, γιατί είμαστε εδώ πέρα, για να είμαστε χαρούμενοι και στη ζωή μας εννοώ, γιατί είμαστε. Και στην αίθουσα είμαστε για να είμαστε χαρούμενοι και πήραμε και αρκετές ωραίες λύσεις. Άρα λοιπόν πρέπει να βρίσκουμε τη χαρά της ζωής. Δηλαδή, έχουμε όλοι νιώσει ότι πιο πολύ χαίρεται αυτός που δίνει κάτι παρά αυτός που παίρνει κάτι. Δηλαδή, αυτός που προσφέρει έχει πιο μεγάλη χαρά γιατί έδωσε χαρά στον άλλο από αυτόν ο οποίος παίρνει κάτι που το έχει ανάγκη και χαίρεται γι' αυτό. Αυτό τι σημαίνει, σημαίνει αλληλεγγύη. Σημαίνει σε όλα τα επίπεδα, όχι στην αλληλοβοήθεια μόνο, αλλά και στη συνεργασία. Άρα είναι τα μάτια με τα οποία θα δούμε τη σχέση που έχουμε στην εργασία, θα τη δούμε πώς εμείς συνεχώς θα δίνουμε από αυτά που ξέρουμε, από αυτά που νιώθουμε, από τις λύσεις, από τις σκέψεις, τις απόψεις μας, θα προσφέρουμε τη βοήθειά μας, που είναι πολύ βασικό, να τη δίνεις τη βοήθεια, να είσαι διαθέσιμος. Η διαθεσιμότητα είναι μια πολύ μεγάλη αρετή, πάρα πολύ μεγάλη αρετή. Εκεί πάει πίσω ο εγωισμός, είσαι πάντα διαθέσιμος, είσαι πάντα χαρούμενος. Και έτσι θα δούμε ότι βελτιώνουμε πάρα πολύ τις διαδικασίες. Φεύγει ο χρόνος αδράνειας, που σημαίνει μια τριβή, η οποία παίρνει πολύ χρόνο μέχρι και χρόνια. Και βλέπουμε συναδέλφους μετά από χρόνια να γίνονται φίλοι, γιατί ακριβώς υπάρχει μια αδράνεια, υπάρχει μια. Μπορεί να είναι και μια αναλυσία, μπορεί να είναι και μια αμηχανία, μπορεί να είναι πάρα πολλά πράγματα. Με λίγα λόγια. Για μένα η λέξη κλειδιά είναι η διαθεσιμότητα. Είναι η αλληλεγγύη. Να νιώθεις χρήσιμος, να δίνεις πράγματα, γιατί σου έρχονται πάρα πολλά. Είναι ενεργειακά όλα αυτά. Και δίνεις και παίρνεις. Και να τα κάνεις όλα απλά. Και επίσης να αντιλαμβάνεσαι, να του πεις, να μην τρέψεις, να πεις, δεν κατάλαβα, τι εννοούσες, τι είπες, μπορείς να μου το ξαναπείς. Γιατί πολλές φορές δεν καταλαβαίνουμε και βιαζόμαστε να δώσουμε τη λύση, την απάντηση. Και μετά αντιλαμβανόμαστε ότι δεν ήμασταν εκεί που έπρεπε. Άρα πρέπει να νιώσουμε αυτό που είπατε προηγουμένως. Ποια είναι η βαθύτερη ανάγκη? Ήταν να μιλήσει, ήταν η λύση, ήταν το τεχνικό, το συναισθηματικό, ήταν αυτά τα πράγματα. Κατά τη γνώμη μου, κάπως έτσι είναι καλό να το επεξεργαστούμε και αυτά όλα μέσα από την εμπειρία και τα λάθη που κάνουμε. Έχουμε καταλήξει, εγώ τουλάχιστον έχω καταλήξει σε αυτά εδώ πέρα και έχω δει έτσι ότι χαρούμενος πηγαίνεις και χαρούμενος φεύγεις. Θα μπορούσα να σας κάνω μια μικρή παράδοση, συγγνώμη, πρέπει αντιλογίες. Επειδή δώσετε πολύ έμφαση στη χαρά και νιώθω ότι το ακούμε και συχνά, ειδικά στη δουλειά. Αν κάποιος έρθει για δουλειά και είναι λίγο. Δεν είναι στα καλύτερά του, φαίνεται προβληματισμένος ή απλά δεν είναι με το χαμόγελο μέχρι τα αυτιά. Ακούνε συνέχεια. Όλοι το έχουμε ακούσει. Πού πας έτσι, είσαι κλαμμένη γάτα. Νομίζω ότι μερικές φορές είναι καλό και μπορούμε να ενθαρρύνουμε τον κόσμο να κάθεται με τα συναισθήματά του. Δεν είναι απαραίτητο να είμαστε πάντα μέσα στην τρελή χαρά και η ζωή του πάρτι. Και είναι OK κάποιες φορές να μην είμαστε χαρούμενοι. Και
και να δίνουμε στον εαυτό μας και χώρο και χρόνο να το βιώνει, ό,τι είναι. Ας είναι θυμός, ας είναι θλίψη, ας είναι. Δεν ξέρω, οτιδήποτε μπορεί να πνίγει κάποιον. Είναι πολύ άσχημο και νομίζω ότι επίσης δεν βοηθάει κανέναν να ανοιχτεί όταν εμφανίζεται σε ένα χώρο που αναμένεται να είναι παραγωγικός και να σίγουρα η ενέργεια που βγάζει επηρεάζει και τους γύρω του, προφανώς, αλλά δεν θα τον βοηθήσει να ακούει ότι που πας έτσι με τα μούτρα μέχρι το πάτωμα κτλ. Ούτε θα ανοιχτεί, ούτε θα είναι πιο παραγωγικός, ούτε θα πει ναι, δίκαιο, έχεις 1000 συγγνώμη, μισό λεπτό να το βάλω. Αυτό. Επειδή έγινε πολύ έντονη αναφορά στη χαρά. Θέλω να πω κάτι πάνω στο κομμάτι της Εύας. Εμάς αυτό το κομμάτι δεν μας βοηθάει ιδιαίτερα η εργασία μας. Βεβαίως πρέπει να είμαστε με τα συναισθήματά μας, απλά εμείς έχουμε απέναντί μας τον πελάτη, κάνουμε εξυπηρέτηση. Κάνουμε το customer service, οπότε αυτό είναι δύσκολο εγώ να είμαι κακόκεφη, να είμαι με τα μούτρα κάτω και να μιλήσω και να δώσω χαρά στον πελάτη μου, στον φιλοξενούμενο. Εκεί θεωρώ ότι εισέρχεται ο προϊστάμενος ή γενικά ένας συνάδελφος να πάει να μιλήσει στο άτομο, θεωρώ, να το προσεγγίσει. Και ως προϊσταμένη. Ναι, ο προϊστάμενος, ο συνάδελφος, ποιος ρε παιδί μου, να πάει να προσεγγίσει το άτομο το οποίο βρίσκεται σε μια τέτοια θέση, δεν νιώθει καλά ή νιώθει ότι μπορεί να έχει κάποια προσωπικά στο σπίτι του. Και αν θέλει το άτομο αυτό να ανοιχτεί καλώς, από εκεί και έπειτα, όμως συμφωνώ με αυτό που λες, ότι κάπου υπάρχει μια γραμμή, δηλαδή θεωρώ και εγώ ότι δεν μπορώ τα προσωπικά μου και τα λοιπά να τα φέρνω στον επαγγελματικό χώρο. Αν τώρα αυτό το άτομο πραγματικά δεν μπορεί να εργαστεί και δεν είναι σε θέση ψυχική, τότε ο προϊστάμενος οφείλει να του πει: «Έχεις κάτι πάρε λίγο χρόνο, πήγαινε σπίτι, έλα αύριο». Καταλαβαίνετε. Αν δεν θέλει να ανοιχτεί. Αλλά μπορώ να καταλαβαίνω. Με αυτόν τον τρόπο όμως και οι επιχειρήσεις μπορούν να κάνουν τεστ καταλληλότητας της προσωπικότητας. Μιλάμε τώρα, φαντάζομαι, για ένα μεμονωμένο γεγονός, όχι για έναν άνθρωπο καταπληκτικό κτλ. Όχι, η Εύα μπορεί να μίλησε και για τους ίδιους τους προϊσταμένους, γιατί και αυτοί οι άνθρωποι είναι. Αρχικά μιλάω συμπεριλαμβανομένων όλων όσων στελεχώνουν μια επιχείρηση, ασφαλώς. Αλλά αυτό που εννοώ είναι ότι μπορεί κάποια στιγμή ένας υπάλληλος στο μπαρ να μην. Εκείνη τη μέρα προφανώς, δεν θα μιλάμε για κάτι που θα κρατήσει όλο το εξάμηνο. Εκεί υπάρχει πρόβλημα. Αλλά μπορεί κάλλιστα να είναι full παραγωγικός, να κάνει πολύ σωστά τη δουλειά του και χωρίς να αφήσει παραπονεμένο τον πελάτη, χωρίς να είναι με το χαμόγελο μας στα αυτιά. And that's okay. Γνώμη δικιά μου. Εγώ νομίζω ότι χωρίς το χαμόγελο στη δικιά μας δουλειά δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Δεν γίνεται. Σε καμιά δουλειά. Εννοώ πάνω αυτός που έρχεται είναι, έχει κάτι για να λύσει. Εσείς έχετε ένα πελάτη που είναι σε διακοπές σε εφορία, έτσι, και θέλει να βλέπει αν μπορείς να ανοίξεις ένα διακόπτη, να το κλείσεις όταν είσαι στη δουλειά, να βάλεις τα προβλήματα τα οικογενειακά, τα προσωπικά πίσω και να πεις τώρα είμαι εδώ και κάνω αυτό που πρέπει να κάνω. Έτσι που καλούμε να κάνω μέσα από την αρμοδιότητά μου, μέσα από το περιβάλλον. Και τα αντιμετωπίζω τα άλλα στο σπίτι μου. Όπως και στο σπίτι δεν φέρνεις τα προβλήματα της δουλειάς. Εκεί πρέπει πάλι να ανοίξεις το διακόπτη και να πεις, ξέρεις αυτός τώρα είναι της οικογένειας. Τέρμα η δουλειά. Άρα αυτοί οι διακόπτες είναι η ψυχική ανθεκτικότητα. Άρα πρέπει να μάθουμε να χτίζουμε την ψυχική ανθεκτικότητα, ώστε να ανεβάζουμε και να κατεβάζουμε τους διακόπτες και να μην μας δημιουργούν ψυχοσικές καταστάσεις. Θέλει δουλειά με τον αυτό. Υπάρχει ένα μικρό κορπάκι που εμείς οι γέροντες το έχουμε πια πολύ της μόδας, πολύ στην πράξη. Το χαμόγελο. Ένα χαμόγελο και ψεύτικο να είναι στην αρχή, ύστερα που συνηθίζεις και γίνεται πραγματικό. Άρα το δοκιμάστε μια φορά που θα το δοκιμάστε. Ναι, γιατί το χαμόγελο το χαρίσουμε πρωτίστως στον εαυτό μας, έτσι, για να αντανακλά μετά και στον... Άρα και στον πάση πρέπει να... Θα δώσει, συγγνώμη. Εγώ θεωρώ ότι το πιο σημαντικό είναι να κάνεις αυτό που σου αρέσει. Η δουλειά, το λέω και στα παιδιά μου τώρα που είναι 18 και 16. Τους λέω, πρέπει αυτό που θα κάνετε να το αγαπάτε.
Γιατί αν δεν το αγαπάς, δεν νομίζω ότι μπορείς να έρθεις στη δουλειά κάνοντας κάτι το οποίο δεν σου αρέσει. Αυτό θεωρώ. Δηλαδή, πέρα από το χαμόγελο, θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ δύσκολη δουλειά και εγώ την έχω κάνει πολλά χρόνια στο ξενοδοχείο. Αλλά πρέπει να το αγαπάς. Πρέπει να το αγαπάς για να κάνεις αυτή τη δουλειά σε ξενοδοχείο και να προσφέρεις υπηρεσία σε αυτούς που έρχονται, όπως είπε η Γεωργία, με όλη αυτή τη χαρά να περάσουν διακοπές τους. Πρέπει να το αγαπάς πραγματικά. Είτε είσαι καμαριέρα, είτε είσαι στο μπαρ, είτε είσαι στη ρεσεψιόν, στις κρατήσεις, οτιδήποτε. Δηλαδή πρέπει να είναι η δουλειά που την αγαπάς για αυτή την κάνεις. Είναι δύσκολη δουλειά. Πώς κατανοήσει, πόσες ευκαιρίες δίνει σε ένα άτομο που δείχνει ξεκάθαρα ότι δεν θέλει να βρίσκεται εκεί που είναι, αλλά δεν φεύγει κιόλας. Θέλω να πω ότι ίσως έχει ανάγκη τη δουλειά. Η πραγματικότητα ξεκαθαρίζεις τις... Ότι αν δεν του αρέσει, αν δεν της αρέσει να είναι σε αυτή τη θέση. Μικρόφωνο, θα δώσουμε ένα μικρόφωνο. Ανάγκηση, γιατί είναι μια εποχική δουλειά και προσφέρει αρκετά χρήματα και το κάνει από ανάγκη. Όταν δίνεις την πρώτη ευκαιρία, δεν το καταλαβαίνει, εξηγείς τι πρέπει να κάνει, δεν μπορεί να ανταπεξέλθει, ψυχολογικά τουλάχιστον, γιατί και η δικιά μας δουλειά είναι κυρίως ψυχολογική, γιατί έχουμε απέναντι έναν άνθρωπο που έχει έρθει για διακοπές, που έχει έρθει να περάσει καλά και έχει έρθει να δει και το χαμόγελό σου. Αναφέρομαι στην υποδοχή, εκεί βρίσκομαι. Να ξεκαθαρίσω λίγο την υποδοχή. Αλλά δεν καταλαβαίνει αυτό που λες. Και ρωτώ τώρα πόσες ευκαιρίες πρέπει να δώσει και πόσες κατανόησεις πρέπει να δώσει να το κάνει. Του προσφέρεις κάποια άλλη θέση. Μια εναλλακτική μορφή άλλη θέση στο ξενοδοχείο, δόξα τω Θεώ, έχουμε πάρα πολλές θέσεις. Μπορεί να μην είναι επικοδομητικό στην υποδοχή και να είναι πάρα πολύ καλό στο beach bar. Να είναι πολύ καλό σε κάποια άλλη θέση. Που δείχνει ίσως πόσο καλά τελικά είναι και τα αντανακλαστικά μιας επιχείρησης. Ακριβώς. Δεν χρειάζεται να φύγει από την επιχείρηση. Μπορεί να πάει σε κάποιο άλλο πόστο. Επειδή είχα ένα περιστατικό παλιότερα, είχαμε δώσει μια δεύτερη ευκαιρία σε ένα άλλο πόστο, αλλά και πάλι δεν μπορούσα να ανταπεξέλθω. Και το λέω ως προσωπική μου εμπειρία με το συγκεκριμένο άτομο, γιατί προσπάθησα πάρα πολύ να καταλάβω τι συμβαίνει, τι ήθελε, τι δεν ήθελε, γιατί ανήκει έχει κάνει σπουδές πάνω στον τουρισμό και θέλει να ακολουθήσει αυτό το τομέα που το έχει επιστρέφει, που το έχει πει. Έδωσα την ευκαιρία σε μια θέση, στην οποία σε μια επιχείρηση μάλλον που δόθηκε σε μένα ευκαιρία να δείξω τι μπορώ να κάνω και να ανταπεξέλθω τέλος πάντων σε αυτά που ζητούσε, δεν μπόρεσα ούτε να καταλάβω τι γίνει, ούτε τι σκεφτόταν, ούτε και τι ήθελε. Μετά το μεταφέρουμε στη Γενική Διεύθυνση, να πάρει κάποιος άλλος την ευθύνη. Να υπενθυμίσω ότι παρέχουμε υπηρεσίες, δηλαδή φιλοξενούμε. Ναι. Αν όλοι όσοι είμαστε στην αίθουσα σκεφτούμε ότι φιλοξενία είναι φιλεύω τον ξένο. Φιλεύω τον ξένο. Πώς προσκαλώ στο σπίτι και λέμε έλα να σε φιλέψω στο σπίτι μου. Και το ξενοδοχείο είναι κάτι αντίστοιχο. Όταν έρχεται ο καλεσμένος στο σπίτι και ανοίγω την πόρτα και δεν έχω κανένα χαμόγελο και έχω τα μούτρα μέχρι το πάτωμα, πάω να του έχω φτιάξει το καλύτερο φιλέ, το κόμπε, το πιο ακριβό, δεν θα το φάει και δεν θα του περάσει, διότι το χαμόγελό μου δεν υπάρχει. Και όχι μόνο το αισθάνεται ο άλλος, δεν πρέπει να είναι το ψεύτικο, το αισθάνεται. Όσοι ασχολούμαστε και έχουμε επιλέξει να είμαστε στον τομέα της φιλοξενίας, πρέπει να σκεφτούμε ότι φιλεύω και είναι η ελληνική φιλοξενία, η νησιώτικη φιλοξενία. Και επιλέγουμε και τις θέσεις που είμαστε στην πρώτη γραμμή, ερχόμαστε σε επαφή με τον πελάτη. Εάν το άτομο αυτό, αγαπημένο μας φιλό, δεν μπορεί να ανταποκριθεί στις υποχρεώσεις του και έχει ανάγκη, σε πες ότι θα το πάρουμε και τον βάλουμε σε ένα άλλο τμήμα που δεν έρχεται σε άμεση επαφή με τον πελάτη.
εφόσον δεν μπορεί να ανταποκριθεί και να είναι τόσο αποδοτικός στον τομέα, στην υποδοχή. Αλλά πρέπει να καταλάβουμε ότι δουλεύουμε στην φιλοξενία. Και όπως εμείς όλοι μας, κοπιάζουμε πάρα πολύ να πάμε 7 μέρες διακοπές του χρόνου. Πολλές θυσίες. Και με οικονομίες, έτσι, με οικονομίες να πάμε 7 μέρες. Και έχετε ονειρευτεί 7 μέρες διακοπές κάπου, ποιος έχει το δικαίωμα να σας τις καταστρέψει τις διακοπές? Κανένας. Θα πάτε εκεί πέρα, βάλτε τον εαυτό σας πάντα στη θέση του άλλου. Θα πάτε εκεί και θα πείτε έχει προβλήματα. Δεν είναι τι πρόβλημα έχει. Θα πρέπει να τα επιλύσει τα προβλήματα, αλλιώς να αλλάξει αντικείμενο. Εγώ ήρθα διακοπές και θέλω να χαλαρώσω. Ψυχική υγεία. Είπαν οι ειδικοί πριν. Ψυχική υγεία. Μα έρχομαι από μία πίεση και θα πάω να ξεκουραστώ. Οπότε έχω επιλέξει να είμαι φιλικός, απλά πράγματα. Αυτά που είπε η κυρία Καραγιάννη, να κάνουμε τη ζωή μας απλή, λιτή και ωραία. Τι χαμόγελο, ανθρώπινες σχέσεις. Και αυτό φαίνεται. Όταν οι εργαζόμενοι είναι χαρούμενοι, αντανακλά στον πελάτη. Πάντως, για να συνδέσω λίγο αυτό που λέτε, για βάση με αυτό που λέτε εσείς, περνάει στον απέναντι τελικά. Απλά υποκρίνομαι ότι χαμογελά όλοι, όντως είναι διάθετοι και χαρούμενοι. Οπότε δεν είναι το νόημα να φορέσω για μένα τουλάχιστον το χαμόγελό μου και να έρθω. Αλλά αν δεν μπορώ να το φορέσω, να δω γιατί. Γιατί δεν μπορώ να χαμογελάσω, τι μου συμβαίνει, να με καταλάβω πρώτα εγώ δηλαδή. Που είναι και ο λόγος που είπα ότι είναι καλό να παίρνουμε το χρόνο μας με τα συστήματά μας και να τα νιώθουμε. Και it's okay. Και μπαίνει ένα ερώτημα σε αυτούς τους ρυθμούς που δουλεύουμε και δουλεύετε. Πόσος χρόνος υπάρχει τελικά? Ελάχιστος. Για να καταλάβω τι μου συμβαίνει. Ο πελάτης μπορεί να μας συγχωρέσει ένα σοβαρό λάθος, διότι ήμασταν ευγενικοί, χαμογελαστοί και του προσφέραμε ακριβώς αυτό που του έλειπε. Ναι, απλά το να με καταλάβω δεν είναι κάτι σίγουρα που το κάνω μέσα στην εργασία μου. Είναι μια προσωπική υπόθεση και έχω εγώ την ευθύνη. Δεν την έχει κάποιος άλλος. Να πω τώρα ότι ρεαλιστικά μερικές φορές δεν υπάρχει επιλογή, ειδικά στη σεζόν, να πάω σπίτι μου, να κλείσω το διακόπτη της δουλειάς και να κάτσω και να κλάψω ή να οριστώ με την ησυχία μου. Δεν υπάρχει σαν επιλογή. Και προσωπικά και από δικιά μου εμπειρία σε υποδοχή και συνεργατών και δεν έχω ακούσει ποτέ παράπονο πελάτη ότι δεν εξυπηρετήθηκε ή δεν ένιωσε ικανοποιημένος επειδή ο υπάλληλος ήταν αντί για έτσι, έτσι. Δηλαδή, είναι φυσιολογικό και δεν έχει κάποιος αυτή την απέτηση από τον υπάλληλο εφόσον κάνει σωστά τη δουλειά του και είναι ευγενικός. Σκέφτομαι όμως ότι όσο συντηρείται αυτό, μπορεί να βγει και ένας εκνευρισμός, μπορεί να βγει έτσι και μια άλλη πιο δύσκολη. Ακριβώς. Γιατί τώρα είμαι σε άλλο επίπεδο. Προφανώς εκεί. Πάντως, επειδή βάλατε το θέμα του χρόνου, τελικά πόσο χρόνο έχουμε, θα βάλω και εγώ το θέμα του χρόνου, γιατί δυστυχώς έτσι έχουμε ένα λεπτό ακόμα πριν κλείσουμε και είμαι σίγουρη ότι θα έχουμε πολλά ακόμα να πούμε. Αλλά κάπως ο χρόνος και η πραγματικότητα που είπαμε πριν έρχεται λίγο να μας υπενθυμίσει την συνθήκη και σκέφτομαι ότι πάνω σε αυτό τέτοιες πρωτοβουλίες όπως η σημερινή συνάντηση ίσως να καταφέρουν κάπως να δώσουν τον χώρο και τον χρόνο τελικά στους εργαζόμενους να έρθουν πιο κοντά και να μοιραστούν και να ακούσουν και να έχουν και ένα κοινό σημείο αναφοράς. Οπότε έτσι κλείνοντας, εγώ θέλω να πω έτσι. Μόνο στο ξενοδοχειακό τομέα. Βέβαια. Είναι αναγνώριση. Για να αναγνωρίζετε. Φυσικά και όχι. Να γίνεται σε όλους τους. Αναγνωρίζετε την ανάγκη. Αυτό. Είναι πολύ σημαντικό. Ναι. Μέσα από την επικοινωνία όμως εντοπίζουμε την ανάγκη. Μέσα από την επικοινωνία πέρυσι είχαμε κάνει ένα εξαιρετικό γκάλπ έρευνα με όλους τους νέους μέχρι 30 ετών στον Όμιλο. Κάναμε απίστευτες συζητήσεις να ακούσουμε τους νέους και υπήρχαν προβληματισμοί. Και ξέρετε, όσοι είμαστε εδώ, είμαστε διαφορετικές γενιές και είναι έτσι πολύ μεγάλη χαρά. Οι νέοι έχουν ένα παράπονο number one και εγώ θα συμφωνήσω μαζί τους. Ότι οι μεγαλύτερες γενιές δεν ακούνε τη νέα γενιά. Υπάρχει αυθεντία. Οπότε λέτε κάτι να ασφαλιώσουμε λίγο όλοι μας και να επικοινωνούμε. Όταν επικοινωνούμε, επιλύονται τα θέματα. Μήπως είναι και το αντίθετο. Μήπως είναι και το αντίθετο που λες τώρα. Το αναγνωρίσανε οι κύριοι εδώ, γιατί λένε ότι όταν δεν μας ακούν
έρθουν, γινόμαστε αντιδραστικοί. Το αναγνωρίσαμε. Είναι το αντίθετο από τους παλιούς. Ναι. Δυστυχώς. Να έχουν λίγο περισσότερη υπομονή. Μπράβο. Θα ήθελα να προσθέσω έτσι στο κλείσιμο ότι είναι ωραίο να σκεφτούμε για να τα δούμε με τον εαυτό μας και να το γνωρίσουμε καλύτερα. Ας δούμε τι αγαπάει, γιατί εγώ επανέρχομαι στο να είμαστε χαρούμενοι. Χαρούμενοι σημαίνει ισορροπημένοι, δεν σημαίνει μάσκα χαμόγελου. Χαρούμενοι σημαίνει εσωτερική αρμονία. Άρα λοιπόν, οφείλω στον εαυτό μου να τον κάνω χαρούμενο και αυτό το κάνω τώρα. Τι είναι δώρο, αν μου αρέσει να κολυμπώ, να κλέψω και να πάω στη θάλασσα. Αυτό το πράγμα μου δίνει χαρά και είναι ένα δώρο για μένα. Αν μου αρέσει η μουσική, να πάω να ακούσω μια συναυλία. Αν μου αρέσει κάτι άλλο, η παρέα, οτιδήποτε, να πάω να το κάνω. Δηλαδή πρέπει για να αντέξουμε σε εισαγωγικά, να τα βγάλουμε πέρα, ούτε μάσκες ούτε τίποτα. Ούτε κατεβάζουμε διακόπτες. Όχι. Είναι χαρά που πάω σπίτι και είμαι με την οικογένεια. Είναι χαρά που πάω στην εργασία μου και είμαι με τους συνεργάτες μου και λύνω τα έργα που έχω μπροστά μου και όλα τα καθήκοντά μου κτλ. Αλλά συγχρόνως δεν αφήνω κάτι πίσω. Κάνω τώρα στον εαυτό μου, πηγαίνω εκεί που μου αρέσει και αν μου δίσει κάποιος του λέω: Ωπ, stop. Εδώ το ακούσαμε προηγουμένως, μας συμπλέψατε. Κάνω δώρο στον εαυτό μου. Θα δείτε ότι αυτό είναι μια τακτική, μια στρατηγική προσωπική του καθενός. Ότι αυτό θα φέρει μια εσωτερική ευημερία, θα έλεγα, η οποία αντανακλά και μέσα στο εργασιακό περιβάλλον και στο οικογενειακό και κάνεις πάρα πολλά πράγματα που αγαπάς. Οπότε θα κλείσουμε έτσι με αυτή την ανάγκη της αυτοφροντίδας. Που είναι και κάτι που προσφέρθηκε νομίζω σήμερα με αυτή την ωραία συνάντηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια.